Α, δεν είχες πατήσει καθόλου το μικρόφωνο. Είναι από τη Όπως δικιά σου, πάντα, είναι από τη όπως δικιά πάντα, σου. δεν είχες πατήσει το μικρόφωνο στο YouTube. Ενώ με ακούγανε μια χαρά στο TikTok και ανοιγοκλίναμε τα στόματά μας εδώ πέρα και δεν ακούγε ο κόσμος τίποτα. Ήταν από τη μεριά σου. Μάλιστα. Τα έχεις ρυθμίσει εσύ, πρόβλημα δικό σου, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Okay. Εγώ νύπτω τα σχήρας μου. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τις πυραμίδες, θα μιλήσουμε για τους Ανουνάκι, για τις ancient pyramids, για τις αρχαίες πυραμίδες, για τους Ανουνάκι. Τι σχέση έχει όλο αυτό με τον πόλεμο που γίνεται τώρα, για τα χαμένα δαχτυλίδια της Λεμούριας, της Ατλαντίδας. Έχω να πούμε πάρα πολλά σήμερα. Πάρα πολλά. Λοιπόν, ωραία. Δεν ξέρω πώς φτιάχνετε. Παιδιά, φτιάξτε σας παρακαλώ, όποιος είναι μέσα στο... Βούλα κατέβα, περίμενε. Κάτσε να κατεβάσω τη βούλα. Την πάτησα. Περίμενε. Ωραία. Πάτησα τη βούλα κατά λάθος. Τώρα μου βγήκαν όλοι να κάνω παραθυράκια πάνω στο TikTok. Δεν θέλω παραθυράκια. Ό,τι θέλει πατάει αυτό, ρε παιδιά. Go live with guests. Όχι, δεν θέλω να κάνω go live with guests. Δεν πειράζει. Λοιπόν, ας μείνει έτσι για τώρα. Κάτσε να το βγάλω εγώ εδώ. Όχι. Λοιπόν, πάμε, το έφτιαξα. Ωραία. Τέλεια. Ωραία. Εν τω μεταξύ, εσένα σου εμφανίζει κόσμο, εμένα δεν μου εμφανίζει καθόλου κόσμο. Πού, στο TikTok? Ναι. Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν και στο TikTok. Καλώς τη Μαρία την Κοπαλίδη. Καλησπέρα, Μάθιου. Καλησπέρα σε όλους τους. Γεια σου, Έριν μου. Τι κάνετε? Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και στον κόσμο μας στο YouTube. Εσύ... Τους βασικούς και μη εξαιρεταίους. Κάτσε ρε, Μάκη. Εσύ που έχεις δει την έρευνα, αγόρι μου. Πού την έχεις δει εσύ την έρευνα? Κυριακή θα βγει η έρευνα. Τηλεπαθητικά, έχει μπει μέσα στα καλώδια. Είδες ρε Βίκη, με σαμποτάρει, πατάει τα κουμπάκια. Φούλα, συγγνώμη, σε πάτησα κατά λάθος. Λοιπόν. Τι έγινε, διαρρέουνε τα βίντεο μας. Διαρρέουνε τα βίντεο. Ναι, διαρρέουνε τα βίντεο. Γεια σου Άκη Σαλονικέ, γεια σου αδερφέ μου. Ναταλία μου, όμορφή μου Ναταλία, καλησπέρα. Άκη μου, καλησπέρα. Μελίνα, καλώς ήρθατε όλοι. Δωρεάν ερώτηση. Σοφία μου. Λοιπόν, θα μπεις λίγο στο TikTok να σε δει ο κόσμος. Γεια σου κόσμε. Δωρεάν ερώτηση. Συνήθως οι ερωτήσεις δεν τις πληρώνει. Τις απαντήσεις πληρώνουμε. Λοιπόν... Ναι. Περάγκο. Πες το Μαρία μου. Μελίνα, όχι. Στο τέλος, δωρεάν ερώτηση. Τι εννοείς δωρεάν ερώτηση? Σήμερα κάνω εκπομπή, κάθε Παρασκευή κάνω εκπομπή και μιλάμε, είναι θεαματικές οι εκπομπές, δεν είναι ερωτήσεις, είναι θεαματικές εκπομπές που μιλάμε για διάφορα πράγματα. Και σήμερα θα μιλήσουμε, πώς είσαι έτσι γαμό. Θα μπορείς να ρωτήσεις τους δικούς σου. Έτσι. Πώς είσαι έτσι γαμό. Στείλτε τον για πορτοκαλάδα το πιτσιρικά. Γουστάρω. Όταν μπαίνουν τέτοια άτομα, το γουστάρω πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Λοιπόν. Καλησπέρα και στο Αερικό. Γεια σου, Αερικό μου, όμορφο. Γεια σου. Και στο Nick Crowded Whispers. Καλώς ήρθατε, καλώς μπήκατε. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάω. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Παρασκευή βράδυ και όπως κάθε εβδομάδα αφήνουμε την επιφάνεια των ειδήσεων για να βουτήξουμε εκεί που οι άλλοι φοβούνται ακόμα και να κοιτάξουν. Απόψε λοιπόν ξεχάστε όσα μάθατε στα σχολικά βιβλία, ξεχάστε τις πυραμίδες ως απλούς τάφους για νεκρούς βασιλιάδες. Απόψε θα μιλήσουμε για μηχανές. Για μηχανές που παράγουν ενέργεια, για κώδικες που κάμπτουν τον χρόνο και για πύλες που οδηγούν πέρα από το δικό μας κόσμο. Τι πραγματικά βρήκαν οι στρατιωτικοί στις ερήμους του Ιράκ, γιατί οι Ζιγκουράτ της
Ουρ φυλάσσεται σαν το πιο ακριβό μυστικό του πλανήτη. Υπάρχει πράγματι μια ενεργή αστρική πύλη που αποτέλεσε την πραγματική αιτία ενός παγκόσμιου πολέμου. Από τα χαμένα δαχτυλίδια της Λεμούριας μέχρι τις βυθισμένες πυραμίδες του Ειρηνικού, που η Google προσπαθεί να σβήσει από τους χάρτες, μέχρι τα κρυφά πειράματα του Νίκολα Τέσλα, που ήθελε να δώσει φως από το μηδέν. Γι' αυτά θα μιλήσουμε σήμερα. Και το κυριότερο, θα αγγίξουμε το Project Bluebeam. Όλοι αυτοί που ξέρουν καταλαβαίνουν για ποιο πράγμα μιλάω. Μήπως το μέλλον μας είναι ήδη σκηνοθετημένο? Μήπως η μεγάλη αποκάλυψη που περιμένουμε δεν είναι παρά ένα ψηφιακό... Αχ, με παίρνει κάτι τέτοια ώρα. Παρά ένα... Συγγνώμη, γιατί με παίρνουν από Αμερική. Ζητώ 1000 συγγνώμη. Μήπως η μεγάλη αποκάλυψη που περιμένουμε δεν είναι παρά ένα ψηφιακό ολόγραμμα στον ουρανό? Πάρτε μια βαθιά ανάσα, απόψε πυραμίδες ξυπνούν, οι αστρικές πύλες ανοίγουν και το δαχτυλίδι της αλήθειας αρχίζει να δονείται. Είστε έτοιμοι να δείτε τι κρύβεται πίσω από το πέπλο? Ξεκινάμε. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα, αν μπορείς, να στείλεις ένα μήνυμα στην Κάντι και να της πεις ότι δεν μπορώ να μιλήσω τώρα, γιατί είναι για τον Οκτώβριο που, που πρέπει να πάω. Λοιπόν. Τι ήταν αυτό? Ήταν ένα πυροβόλο του αερικού. Λοιπόν, μιλάμε για Stargate, φοράμε μπλούζες με ούφο εδώ πέρα, μας βγάζει και διαστημόπλια. Ακριβώς. Ευχαριστούμε πολύ, αγάπη. Λοιπόν, οι πυραμίδες της Γκίζας είναι οι πιο διάσημες. Χτίστηκαν κατά την περίοδο του αρχαίου βασίλειου, περίπου 2.500 π.Χ. Ποιοι τις έκτισαν? Παρά τις θεωρίες για δούλους ή εξωγήινους, οι αρχαιολογικές ανασκαφές έχουν βρει ολόκληρες πόλεις εργατών. Ήταν ελεύθεροι Αιγύπτιοι, πολίτες, εξειδικευμένοι τεχνίτες και αγρότες, που δούλευαν κατά την περίοδο που ο Νείλος πλημμύριζε τα χωράφια τους. Χρησιμοποίησαν ασβεστόλιθο για να τις χτίσουν και γρανίτη. Η μεταφορά γινόταν με έλκυθρα πάνω σε βρεγμένη άμμο που μειώνει την τριβή και ανύψωση με πολύπλοκα συστήματα ραμπών. Λοιπόν, ήταν τάφη σύμβολα, οι πυραμίδες αντιπροσωπεύαν τις ακτίνες του ήλιου που σταθεροποιήθηκαν για να βοηθήσουν την ψυχή του Φαραώ, υποτίθεται, να ανέβει στον ουρανό. Πάμε και λίγο στους Μάγια και στους Αζδέκους, τα βουνά των θεών. Στο Μεξικό και την Κεντρική Αμερική, οι πυραμίδες έχουν διαφορετικό σχήμα, είναι βαθυμιδωτό και η χρήση τους είναι η Μάγια που π.Χ. Τσίκεν Ίντζα, έτσι λεγότανε, και αργότερα οι Αζδέκοι, οι Τεοτιουκάν. Λοιπόν, σε αντίθεση με τις Αιγυπτιακές πυραμίδες, αυτές ήταν κυρίως ναοί. Στην κορυφή γινόταν τελετουργίες και θυσίες. Σαν αυτό που είχες δει όταν σου έκανε αναδρομή. Λοιπόν, ήταν το κέντρο της θρησκευτικής και πολιτικής ζωής τους. Πολλές από αυτές τι πειράζεις πάλι, παιδάκι? Τίποτα, σε κεντράρω πιο καλά στην οθόνη. Που είσαι ναι, Νίκ, και τους Ίνκας. Για αυτούς μιλάω αυτή τη στιγμή. Πολλές είναι ευθυγραμμισμένες με αστρονομικά φαινόμενα. Για παράδειγμα, στην πυραμίδα του Κουκουλκάν, κατά τις ησημερίες, η σκιά σχηματίζει ένα φίδι που γλιστράει στα σκαλιά. Η Ελλάδα. Ναι, υπάρχουν στην Ελλάδα περίπου 20 πυραμίδες, με την πιο διάσημη την πυραμίδα του Ελληνικού στο Άργος. Δεν ήταν τάφη Φαραώ. Οι περισσότεροι αρχαιολόγοι θεωρούν ότι ήταν φρικτοριές, παρατηρητήρια για σήματα φωτιάς ή οχυρά για τον έλεγχο των δρόμων. Κάποιες αμφιλεγόμενες μετρήσεις ισχυρίστηκαν ότι είναι παλιότερες από τις Αιγυπτιακές, αλλά η επίσημη αρχαιολογία τις χρονολογεί το 4ο αιώνα π.Χ. Αν δεν κάνω λάθος, η πυραμίδα του Ελληνικού δεν έχει μύτη. Είναι κατασκευασμένη και καλά ότι δεν τέμνεται πάνω. Ναι. Νομίζω του Ελληνικού είναι. Και είναι και νομίζω και σε μαύρο χρώμα, γκριζομαύρο. Επίσης, ναι, είναι γκριζομαύρο και επίσης αυτή δεν είναι που είναι στη Θήβα. Ή όχι, είναι η άλλη στη Θήβα, που είναι γκρίζα άσπρη στη Θήβα. Αυτή νομίζω ότι είναι. Ναι. Δεν θυμάμαι τώρα που πέφτει. Μια φορά έχω πάει. Καλησπέρα, Άκη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν και στο TikTok και στο YouTube. Λοιπόν, ευθυγράμμιση και εξωγήινη. Η ευθυγράμμιση είναι αλήθεια ότι οι πυραμίδες της Γκίζας είναι ευθυγραμμισμένες με τρομερή ακρίβεια στο βορρά και αντιστοιχούν κατά πολλούς στη ζώνη του Ορίωνα. Οι αρχαίοι ήταν εξαιρετικοί αστρονόμοι. Ο ουρανός είναι το GPS και το ρολόι τους. Η θεωρία ότι οι άνθρωποι ήταν πολύ πρωτόγονοι για να κάνουν, λέει, κάποιοι λένε
να χτίσουν τις πυραμίδες, είναι λίγο άδικο. Για την ανθρώπινη ευφυΐα. Άλλοι λένε έτσι και άλλοι λένε ότι υπάρχουν αποδείξεις για εξωγήινη παρέμβαση. Υπάρχουν όμως και αποδείξεις για μαθηματικά πειραματισμό. Βλέπετε την κεκλειμένη πυραμίδα που παρολίγο να καταρρεύσει. Τι κρύβουν πραγματικά? Το μεγάλο όφελος δεν ήταν ο χρυσός που συνήθως κλεβόταν γρήγορα, αλλά η πολιτική ισχύς. Ένας ηγεμόνας που μπορεί να κινητοποιήσει 20.000 ανθρώπους για 20 χρόνια δείχνει απόλυτη δύναμη. Πνευματική συνοχή. Οι κατασκευές αυτές ένωναν το λαό κάτω από μία κοινή κοσμοθεωρία. Ενεργειακές θεωρίες, κάποιοι ερευνητές εκτός επίσημης επιστήμης υποστηρίζουν ότι η Μεγάλη Πυραμίδα λειτουργούσε ως παραγωγός ενέργειας λόγω του χαλαζία. Στο γρανίτι είχε κόκκινο χαλαζία μέσα. Άλλοι λένε μαύρο, άλλοι λένε κόκκινο. Αλλά αυτό δεν έχει αποδειχθεί ποτέ πειραματικά. Σημείωση. Το πραγματικό μυστικό δεν είναι ποιος τις έκτισε, αλλά το πώς κατάφεραν να έχουν τέτοια μαθηματική ακρίβεια χωρίς υπολογιστές. Για παράδειγμα, η αναλογία της περιμέτρου της Μεγάλης Πυραμίδας προς το ύψος της προσεγγίζει πολύ κοντά την τιμή 2π. Η πυραμίδα του Ελληνικού βρίσκεται στην Αργολίδα, κοντά στο χωριό Ελληνικό, στο κεφαλάρι του Άργους. Καμία σχέση με τη Θήβα. Καμία σχέση με τη Θήβα. Ωραία. Και εγώ δεν ήμουν καθόλου σίγουρος, που σου λέω, μια φορά έχω πάει μόνο. Λοιπόν, το 2017 και μέχρι το 2023, επιστήμονες χρησιμοποιούσαν τηλεσκόπια μειονίων, σωματίδια που προέρχονται από την κοσμική ακτινοβολία και διαπερνούν την πέτρα. Τι βρήκαν στη Μεγάλη Πυραμίδα του Χέοπα? Το μεγάλο κενό, το Big Void που λέμε στα αγγλικά, ένα τεράστιος άδειος χώρος, μήκος τουλάχιστον 30 μέτρων, ακριβώς πάνω από τη Μεγάλη Γαλαρία. Δεν υπάρχει είσοδος. Ο διάδρομος της βόρειας όψης, ένα μικρότερο κενό πίσω από την κύρια είσοδο που επιβεβαιώθηκε με ενδοσκοπική κάμερα το 2023. Το μυστικό. Γιατί υπάρχουν? Οι αρχαιολόγοι λένε ότι ίσως είναι δομικά κενά για να εκτονώνεται η πίεση του βάρους. Άλλοι λάτρεις των μυστηρίων πιστεύουν ότι κρύβουν το πραγματικό σώμα του Χέοπα, καθώς ο θάλαμος του βασιλιά βρέθηκε άδειος. Έχει κάποιος να πει κάτι? Είναι κάποιες ερωτήσεις μέσα από το TikTok, μέσα από το YouTube? Όχι, Άρα συνεχίζω. Λοιπόν. Ναι, άμα είναι στο τέλος θα τις συγκεντρώσουν. Συνήθως έτσι θα το κάνουν. Πάμε λίγο με μαθηματική και γεωμετρική τελειότητα. Αν αναλύσουμε τις διαστάσεις της Μεγάλης Πυραμίδας, εμφανίζονται σταθερές που δεν θα έπρεπε να γνωρίζουν τότε. Ο αριθμός π 3,14, αν διαιρέσει την περίμετρο της βάσης, με το διπλάσιο του ύψους, παίρνει το 3,14159π. Η χρυσή τομή φ 1618. Οι αναλογίες των πλευρών ακολουθούν τη χρυσή τομή που θεωρείται ο κανόνας της θεϊκής ομορφιάς στη φύση. Η ταχύτητα του φωτός. Μια σύμπτωση που τρελαίνει το διαδίκτυο. Οι γεωγραφικές συνταγμένες της Μεγάλης Πυραμίδας είναι 29 εκατομμύρια, νομίζω ότι είναι. Πού είσαι? Εδώ. Να δω πώς το λέει. 29.792.458. Σερκ. Έτσι, σερκ N. Η ταχύτητα του φωτός στο κενό είναι 299.792.358. Μέτρα το δευτερόλεπτο. Σημείωση. Οι αρχαιολόγοι το θεωρούν σύμπτωση, καθώς οι Αιγύπτιοι δεν χρησιμοποιούσαν το μέτρο ούτε τις μοίρες όπως εμείς σήμερα. Η θεωρία του εργοστασίου ενέργειας Giza Power Plant. Ο Κρίστοφερ Ντάν πρότεινε μια θεωρία που αντικαθιστά τον τάφο με τη μηχανή. Ο γρανίτης, ο θάλαμος του βασιλιά του Χέοπα, είναι φτιαγμένος από κόκκινο γρανίτη που έχει υψηλή περιεκτικότητα σαν χαλαζία. Ο χαλαζίας είναι πιεζοηλεκτρικό υλικό, παράγει ηλεκτρισμό υποπίεση. Δονήσεις. Η πυραμίδα ίσως λειτουργούσε ως ένας τεράστιος συντονιστής που μετέτρεπε τις δονήσεις της γης σε ενέργεια. Συν το υδρογόνο. Βρέθηκαν ίχνη χημικών, υδροχλωρικό οξύ και ψευδάργυρος στους αερογούς, οδηγώντας κάποιους να πιστεύουν ότι παρήγαγαν αέριο υδρογόνο. Μπράβο, Νίκ. Σωστά. Ευθυγράμμιση με τα άστρα. Η θεωρία του Ορίωνα. Ο Ρόμπερτ Μπουαβάλ παρατήρησε ότι οι τρεις πυραμίδες της Γκίζας δεν είναι σε ευθεία γραμμή,
αλλά η μικρότερη είναι αφρός έξω, ακριβώς όπως τα 3 αστέρια στη ζώνη του Ορίωνα. Ο Σύριος, οι αραιογοί στο θάλαμο της βασίλισσας, σημαδεύαν τον Σύριο, το άστρο της Ίσιδας και τον Ορίωνα το άστρο του Οσύρη, 2.500 π.Χ. Γιατί όμως αυτό? Γιατί για τους Αιγύπτιους ο ουρανός ήταν ο καθρέφτης της γης, Ντουάτ, έτσι το φωνάζανε. Χτίζοντας τις πυραμίδες, έτσι μετέφεραν την ουράνια τάξη στην επίγεια ζωή. Καλησπέρα Dark Hunters Team. Καλησπέρα. Λοιπόν, η μάγια και ο χρόνος. Στην Αμερική το μυστικό δεν είναι η ενέργεια, αλλά ο χρόνος. Η πυραμίδα του Κουκουλκάν, El Castillo, έχει 4 σκάλες με 99 σκαλοπάτια. Η κάθε μία 4 φορές το 91 ίσον 364. Αν προσθέσεις την κορυφή, έχει 365, όσες ημέρες του έτος. Ακουστική. Αν χειροκροτήσεις μπροστά σε αυτή την πυραμίδα, η ηχό του επιστρέφει ακούγοντας σαν το κελάιδισμα του ιερού Πολιού και Τζάλ. Αυτό είναι αποτέλεσμα ακριβέστατου αρχιτεκτονικού σχεδιασμού. Τελικά, ποιο το όφελος? Αν βγάλουμε την πνευματική πλευρά, το όφελος ήταν η αθανασία. Για τους Φαραώ η πυραμίδα ήταν μια μηχανή ανάστασης. Για την κοινωνία ήταν ένας τρόπος να οργανωθεί το κράτος. Για να χτίσεις κάτι τέτοιο χρειάζεσαι logistics, αποθήκες τροφίμων, γραφειοκρατία και ένα κοινό σκοπό. Οι πυραμίδες έκτισαν την Αίγυπτο όσο η Αίγυπτος έκτισε τις πυραμίδες. Λοιπόν, το μυστήριο της ηλικίας, η θεωρία της διάβρωσης. Πάμε τώρα για τη σφίγγα. Και θα σας μιλήσω για τη σφίγγα και το τι κρύβεται μέσα στη σφίγγα. Ενώ η επίσημη ιστορία λέει ότι η σφίγγα χτίστηκε από τον Χέφρι το 2.500 π.Χ., ο γεωλόγος Ρόμπερτ Σοχ και ερευνητής John Anthony West συγκλώνησαν την επιστημονική κοινότητα με μια παρατήρηση. Διάβρωση του νερού, από νερό, Το σώμα της σφίγγας και τα τείχη που την περιβάλλουν έχουν βαθιές κάθετες αυλακώσεις που προκαλούνται από καταρρακτώδεις βροχές. Το πρόβλημα, η Αίγυπτος είναι έρημος εδώ και 5.000 χρόνια. Τέτοιες βροχοπτώσεις υπήρχαν μόνο στο τέλος της τελευταίας παγετωδός περίοδου, περίπου το 10.000 π.Χ. Θεωρία, η σφίγγα είναι πολύ παλιότερη, ίσως 12.000 ετών. Ο Χέφρης απλώς τη βρήκε ήδη διαβρωμένη και ξανασκάλισε το κεφάλι, το οποίο είναι δυσανάλογο και δυσανάλογα μικρό σε σχέση με το σώμα, για να μοιάζει με τον ίδιο. Έτσι το έκανε αυτός. Πολλοί πιστεύουν ότι αρχικά το κεφάλι ήταν λιοντάρι, ευθυγραμμασμένο με τον αστερισμό του Λέοντα εκείνη την εποχή. Και πήγε ο άλλος, σκάλισε το κεφάλι και το έκανε στο δικό του. Τι ωραία. Ναι, Dark Hunters είναι πολύ παλιά. Πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε. Η αίθουσα των καταγραφών. Hall of Records. Αυτή είναι η πιο καυτή θεωρία. Μείνετε συντονισμένοι, παιδιά, γιατί είναι πάρα πολλά αυτά που θα σας πω. Και επίσης θα μιλήσουμε για πολλά πράγματα σήμερα. Η αίθουσα των καταγραφών, Hall of Records. Αυτή είναι η πιο καυτή θεωρία που ξεκίνησε από τον Αμερικάνο προφήτη Edgar Cayce τη δεκαετία του 1930. Η πρόβλεψη. Ο Cayce ισχυρίστηκε ότι κάτω το δεξί πόδι της σφίγγας υπάρχει μια κρυφή αίθουσα που περιέχει την ιστορία της χαμένης Ατλαντίδας. Και θα σας πω τώρα πού κολλάνε όλα αυτά. Λοιπόν, τη δεκαετία του 1930, η πρόβλεψη, ότι στο δεξί πόδι της σφίγγας υπάρχει μια κρυφή... Ο Cayce ισχυρίζεται ότι κάτω από το δεξί πόδι της σφίγγας υπάρχει μια κρυφή αίθουσα που περιέχει την ιστορία της χαμένης Ατλαντίδας και όλη τη γνώση της αρχαιότητας. Επιστημονικά ευρήματα. Το 1993, σεισμικές έρευνες με ηχητικά κύματα πράγματι εντόπισαν μια μεγάλη ορθογώνια κοιλότητα ακριβώς εκεί που είχε πει ο Cayce. Γιατί δεν την ανοίγουνε. Οι Αιγυπτιακές αρχές με επικεφαλή τον Ζάχη Χαουάς για χρόνια είναι εξαιρετικά προσεκτικές. Υποστηρίζουν ότι πρόκειται για φυσικά κενά στον ασβεστόλιθο. Ωστόσο, η άρνησή τους για περαιτέρω ανασκαφές τροφοδοτεί τις θεωρίες ότι κάτι ξέρουν και κάτι κρύβουν. Πρόσφατες ανακαλύψεις 24 με 25. Οι έρευνες συνεχίζονται με τεχνολογία αιχμής ραντάρ, SAR και μειόνια. Υπόγειες πόλεις, πρόσφατες αναφορές από ερευνητές όπως ο Μάλαγκα κάνουν λόγο για τεράστιες δομές σε βάθος 600 μέτρων κάτω από την Γκίζα.
που μοιάζουν με άξονες και σπυροειδή διαδρόμους. Αν η επίσημη αρχαιολογία της απορρίπτει ως θόρυβο των μηχανημάτων, η συζήτηση για ένα υπόγειο λαβύρινθο που ενώνει τις πυραμίδες με τη Σφίγγα παραμένει ζωντανή. Τούνελ στη Σφίγγα. Είναι πλέον επιβεβαιωμένο ότι υπάρχουν τουλάχιστον 3 τούνελ, ένα πίσω από το κεφάλι της, ένα στην ουρά της και ένα κάτω από το στήθος της. Τα περισσότερα φαίνονται να είναι έργα αρχαιοκάπηλων ή μεταγενέστερες προσπάθειες εξερεύνησης, αλλά το περιεχόμενό τους παραμένει μυστήριο. Λοιπόν, προχωράω. Dark Hunters θέλουν να μείνει μυστικό. Λοιπόν, έχει κάτι άλλο ο κόσμος να πει, να ρωτήσει, θέλει κάτι, συνεχίσω. Δεν γράφω εξετάσεις κάπου. Γιατί εξετάσεις λες, Διονυσία? Δεν ξέρω. Εσύ γράφεις εξετάσεις αυτά που λέω. Έτσι. Λοιπόν. Αν δεχτούμε τις εναλλακτικές θεωρίες, το όφελος δεν ήταν ένας τάφος, αλλά μία χρονοκάψουλα. Το έχουν πει 1.000.000 φορές αυτό. Σφράγιση γνώσης. Η Σφίγγα λειτουργεί ως φύλακας. Αν μια παλιότερη προηγμένη πολιτισμική βαθμίδα που έχω Ατλαντίδα ήξερε ότι έρχεται μια καταστροφή, κατακλυσμός, θα έκτιζε κάτι τόσο τεράστιο που δεν θα μπορούσε να καταστραφεί για να προειδοποιήσει τις επόμενες γενιές. Αστρονομικό ρολόι. Κρατήστε αυτές τις λέξεις που σας λέω. Ατλαντίδα, αστρονομικό ρολόι, το δαχτυλίδι είναι λέξεις κλειδιά. Λοιπόν, η Σφίγγα κοιτάζει ακριβώς την Ανατολή. Στις Ισημερίες η ευθυγράμμιση είναι τέλεια. Λειτουργεί ως ένας δείκτης του μεγάλου κύκλου των 26.000 ετών μετάπτωση των Ισημεριών. Συμπέρασμα, η επίσημη επιστήμη βλέπει έναν τάφο και ένα μνημείο ισχύως. Η εναλλακτική έρευνα, όπως είμαστε εμείς καλή ώρα, βλέπει μια υπερμηχανή γνώσης και ένα αποτύπωμα μιας ξεχασμένης ανθρωπότητας. Και όταν λέω εμείς, εννοούμε όσοι ασχολούνται με το παραφυσικό, διαβάζουν με το μεταφυσικό κτλ. Όχι εγώ και το παιδί από εδώ. Λοιπόν. Η θεωρία της ακουστικής αιώρησης. Sonic levitation. Υπάρχουν αρχαίοι θρύλοι από την Αίγυπτο και το Θιβέτ που περιγράφουν οι ιερείς να ψέλνουν ή να χτυπούν τεράστια τύμπανα και μεταλλικά όργανα, προκαλώντας τις πέτρες να σηκώνται και να γλιστρούν στον αέρα. Έτσι λέγανε ότι χτίστηκαν οι πυραμίδες και διάφορα αρχαία ελληνικά μνημεία. Έτσι. Η φυσική πίσω από αυτό. Σήμερα ξέρουμε ότι η ακουστική αιώραση είναι πραγματικότητα. Χρησιμοποιώντας ηχητικά κύματα σε συγκεκριμένες συχνότητες, οι επιστήμονες μπορούν να κρατήσουν αντικείμενα στον αέρα. Το πρόβλημα όμως, στο εργαστήριο το κάνουν με μικρά σωματίδια. Για να σηκώσει έναν ογκόλιθο 70 τόνων, όπως ήταν τις πυραμίδες, όπως αυτή στο θάλαμο του βασιλιά, χρειαζόσουν τρομακτική ένταση ήχου σε δεσιμπέλ, που πιθανότατα θα διέλυε τα τύμπανα των ανθρώπων. Το κλειδί. Κάποιοι ερευνητές υποστηρίζουν ότι οι αρχαίοι δεν χρησιμοποιούσαν μόνο ένταση, αλλά συντονισμό. Αν βρεις τη συχνότητα συντονισμού της πέτρας, μπορείς να εκμηδενήσεις την τριβή, κάνοντάς της να μετακινείται σαν να είναι πάνω σε πάγο. Η Μεγάλη Πυραμίδα ως αντιηχείο. Όταν μπαίνεις στο θάλαμο του βασιλιά, η ακουστική εμπειρία είναι απόκοσμη. Και αυτό μου το έχουν πει πάρα πολλοί κόσμος που έχει πάει στις πυραμίδες. Ο θάλαμος είναι φτιαγμένος από ροζ γρανίτη, ένα υλικό γεμάτο κρυστάλλους, χαλαζία. Ο συντονισμός των 432 Hz. Πολλοί ερευνητές έχουν μετρήσει ότι ο θάλαμος συντονίζεται σε συγκεκριμένες χαμηλές συχνότητες. Λέγεται ότι αν κάποιος ψάλει μες στη σαρκοφάγο, ο ήχος ενισχύεται τόσο πολύ που νιώθεις το σώμα σου να δονείται ολόκληρο. Υποηχητικά κύματα. Η πυραμίδα ίσως παγίδευε τους χαμηλούς ήχους του αέρα ή τις δονήσεις της γης, μετατρέποντάς τους σε υπόηχους, ήχοι που δεν ακούμε αλλά νιώθουμε. Αυτοί οι ήχοι επηρεάζουν τα κύματα του εγκεφάλου, προκαλώντας καταστάσεις έκστασης ή βαθιάς χαλάρωσης. Λοιπόν, τα μυστικά των Τιζέτ και των διαπασών. Σε πολλούς αιγυπτιακούς στίχους βλέπουμε τα σύμβολα Τιζέτ, ένα στήλος που μοιάζει με μονοτήρα ηλεκτρικού ρεύματος, που έχει το λαμπτήρα από πάνω, τη λάμπα, και αντικείμενα που μοιάζουν με τεράστια διαπασών.
Υπάρχει μια αμφιλεγόμενη θεωρία ότι αυτά τα διαπασόν χρησιμοποιούνταν για να χτυπήσουν τις πέτρες και να τις κάνουν να δονούνται, μειώντας το βάρος τους κατά τη μεταφορά. Αν και δεν έχει βρεθεί τέτοιο εργαλείο από μέταλλο, ίσως τα έλειωσαν αργότερα. Οι απεικονίσεις όμως δείχνουν μια αιμονή των Αιγύπτιων με τον ήχο και τη δόνηση. Τι έγινε? Όχι, στο TikTok κάτι θέλει να καφετσώσει ο Άλκης. Ναι, τι πράγμα? Προφανώς μάλλον το link από το YouTube. Οκ. Εκτός αν μπορείς να το κάνεις εσύ κάποια στιγμή, γιατί ίσως να το ζητάνε κιόλας. Αν κατάλαβα καλά, μάλλον αυτό θέλει να καφετσώσει. Ωραία. Πρέπει να το κάνετε pin. Δεν ξέρω, παιδιά, πώς το κάνουν αυτό στο YouTube. Anyway. Ούτε εγώ ξέρω. Το όφελος θεραπεία. Αν η πυραμίδα ήταν μια ακουστική μηχανή, ποιος ήταν ο σκοπός? Πνευματική μετάλλαξη, ο Φαραώ ή ο μοιημένος ξάπνας στη σαρκοφάγο και δεχόταν έναν βομβαρδισμό συγχρονιτήτων που άλλαζε τη συνείδησή του, επιτρέποντάς του να ταξιδέψει στα άστρα. Παραγωγή ενέργειας, όπως αναφέρουμε πριν, η πίεση στις πέτρες, πιεζοηλεκτρισμός, σε συνδυασμό με τον ηχητικό συντονισμό, θα μπορούσε να παράγει ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Παγκόσμιο δίκτυο. Υπάρχει η τρελή αλλά ενδιαφέρουσα θεωρία ότι όλες οι πυραμίδες στον κόσμο, Αίγυπτο, Μεξικό, Κίνα, Ελλάδα, ήταν συντονισμένες μεταξύ τους, δημιουργώντας ένα παγκόσμιο δίκτυο επικοινωνίας ή ενέργειας μέσω της γης. Το μεγαλύτερο ερώτημα παραμένει πού πήγε αυτή η γνώση. Πολλοί πιστεύουν ότι μια τεράστια φυσική καταστροφή, ο κατακλυσμός του Νόε ή η πτώση κομήτη πριν 12.000 χρόνια εξαφάνισε τον προηγούμενο πολιτισμό που είχε αυτές τις γνώσεις, αφήνοντας πίσω μόνο τα περιττά κουφάρια, τις πυραμίδες δηλαδή, που οι μεταγενέστεροι Αιγύπτιοι προσπάθησαν να επαναχρησιμοποιήσουν. Να κάνω ένα break. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Μέσω από YouTube, μέσω από το TikTok. Μπράβο ρε εσύ Νίκο. Νίκο μέσα στο TikTok. Nick Crowded Whispers. Η αλήθεια είναι ότι ούτε εμένα μ' αφήνει. Λοιπόν, πάμε. Δεν μ' αφήνει ούτε εμένα να το καρφιτσώσω. Πάμε τώρα η σύνδεση με την Ατλαντίδα, η μητέρα των πυραμιδών. Η επικρατούσα εναλλακτική θεωρία από ερευνητές όπως ο Γκράιαμ Χάνκοκ υποστηρίζει ότι οι πυραμίδες δεν είναι αιγυπτιακές στην καταγωγή, αλλά το έργο των επιζώντων της Ατλαντίδας. Όσοι μου στέλνετε μηνύματα, παιδιά, δεν μπορώ να απαντήσω. Δεν μπορώ να επικοινωνήσω και δεν μπορώ να απαντήσω. Λοιπόν, ο κατακλυσμός το 10.000 π.Χ. Πριν από περίπου 12.000 χρόνια, μια παγκόσμια καταστροφή, πιθανώς πτώση κομήτη, προκάλεσε τεράστιες πλημμύρες. Οι επιζώντες της Ατλαντίδας που είχαν προηγούμενη τεχνολογία διασκορπίστηκαν στον κόσμο. Οι εκπολιτιστές, αυτοί οι άνθρωποι εμφανίζονται στους μύθους των Μάγια ως Κουατζαλκουάτι, το φτερωτό φίδι, και στους Αιγύπτιους ως Θόθ, ο θεός της σοφίας. Ήταν ψηλοί με περίεργα ρούχα και δίδαξαν στους ντόπιους γεωργία, αστρονομία και πώς να χτίζουν με τεράστιες πέτρες. Οι πυραμίδες χτίστηκαν παντού, Αίγυπτο, Μεξικό, Κίνα, Ινδονησία, γιατί ήταν η αρχιτεκτονική υπογραφή της Ατλαντίδας. Ήταν κατασκευές φτιαγμένες να αντέχουν χιλιάδες χρόνια, λειτουργώντας ως κυβωτή γνώσης για να μην ξεχαστεί η επιστήμη τους. Η θεωρία των Stargates, οι πυραμίδες ως αστρικές πύλες, δεν αφορά απαραίτητα ένα φυσικό δαχτυλίδι που σε τηλεμεταφέρει όπως στις ταινίες. Και όταν λέμε το δαχτυλίδι που έχει γύρω-γύρω και έχει σύμβολα, που το έχουν δει όλοι σε κάτι Stargate έργα. Λοιπόν, αλλά κάτι πολύ πιο εσωτερικό και ενεργειακό. Όπως είδαμε με την ακουστική, οι πυραμίδες λειτουργούν ως ενισχυτές συνείδησης. Ο σκοπός ήταν να εκτοξεύσουν την ψυχή του ιερέα ή του Φαραώ σε άλλες διαστάσεις ή πλανήτες, κυρίως στο Σύριο και στον Ορίωνα. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι το σχήμα της πυραμίδας και τα υλικά της, γρανίτης και χαλασσίας, δημιουργούν ένα στατικό ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που επέτρεπε την επικοινωνία σε πραγματικό χρόνο. Εκεί έχουμε την κβαντική εμπλοκή. Με άλλους πολιτισμούς στο σύμπαν ξεπερνώντας τη ταχύτητα του φωτός. Η Μεγάλη Πυραμίδα ως φάρος. Αν τη στην από ψηλά, η τοποθέτησή της είναι στο ακριβές γεωγραφικό κέντρο της γης, στο σημείο που τέμνονται οι περισσότερες στεριές.
Αυτό την καθιστά ένα τέλειο φάρο ή κεραία για οποιονδήποτε πλησιάσει τον πλανήτη μας από το διάστημα. Έχω γράψει πολλά πράγματα εδώ πέρα. Τι κρύβεται πράγματι μέσα που δεν μας λένε. Η σιδερένια πλάκα. Μέσα από τη Μεγάλη Πυραμίδα βρέθηκε μια πλάκα από σίδερο που δεν έχει σκουριάσει για χιλιάδες χρόνια. Η ανάλυση έδειξε ότι ήταν μετεωρητικός σίδηρος. Οι αρχαίοι πιστεύουν ότι το μέταλλο από τον ουρανό είχε μαγικές ιδιότητες και συνδέσεις με τους θεούς. Η ηλεκτρομαγνητική συγκέντρωση. Το 2018 φυσικοί απέδειξαν ότι η Μεγάλη Πυραμίδα μπορεί να συγκεντρώσει ηλεκτρομαγνητική υπενέργεια στους ιστορικούς της θαλάμους και κάτω από τη βάση της. Αυτό δεν είναι θεωρία συνωμοσίας, είναι δημοσιευμένης φυσικά. Το απόλυτο όφελος των πυραμιδών ήταν η διατήρηση της ισορροπίας της γης. Μια θεωρία λέει ότι οι πυραμίδες λειτουργούσαν ως βελόνες ακουπουντουρισμού για τον πλανήτη, σταθεροποιώντας τον άξονα της γης και προλαβαίνοντας σεισμούς ή νέες καταστροφές. Εγώ τα μεταφράζω όλα αυτά από τα αγγλικά στα ελληνικά, γι' αυτό είναι κάποιες λέξεις που δεν... Η πιο ισορροπημένη άποψη είναι ότι οι πυραμίδες χτίστηκαν από ανθρώπους, έτσι λένε. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Αλλά από μια ανθρωπότητα που ήταν πολύ πιο εξελιγμένη από ό,τι μας διδάσκουν στα σχολεία. Είτε είχαν βοήθεια από επισκέπτες, είτε απλώς είχαν ανακαλύψει το νόμο της φύσης, αυτό ναι, που εμείς σήμερα αγνοούμε, όπως τη δύναμη του ήχου και της γεωμετρίας. Το μεγάλο μυστικό είναι ότι οι πυραμίδες δεν είναι τάφη νεκρών, αλλά μνημεία ζωής. Είναι εκεί για να μας θυμίσουν ότι ο άνθρωπος κάποτε ήταν σε απόλυτη αρμονία με το σύμπαν και το άστρα. Ακούω, καμιά ερώτηση, τίποτα, πριν συνεχίσω. Όχι. Τώρα βρέθηκε μια ερώτηση από τον Νίκο, το δικό μας, τον Νίκο. Αυτό το κοντούλι, το πάρα πολύ κοντούλι, το... Τι είναι ο όρος άνθρωπος. Τι είναι ο όρος άνθρωπος. Ας το να ρωτάει μόνο του αυτού, θα το εξηγήσω αύριο. Άνθρωπος είναι το χειρότερο ζώο που υπάρχει σε αυτόν τον πλανήτη. Είναι η χειρότερη εξέλιξη των πολυκύτταρων οργανισμών, των μυτοχονδρίων, όλα αυτά. Ό,τι κατάδια υπάρχει, λέγεται άνθρωπος. Δεν τα πας καλά με τους ανθρώπους, έτσι. Οριακά μου μιλάω μερικές φορές στον καθρέφτη. Γεια σου ρε Dark. Με έχει μπει και η Dark Shadow. Έχει δίκιο το κορίτσι. Συμφωνώ, λέει απόλυτα. Λοιπόν, πάμε τώρα Ατλαντίδα. Η πηγή της ιερής γεωμετρίας. Η Ατλαντίδα δεν ήταν απλώς ένα νησί. Ήταν ένας παγκόσμιος πολιτισμός που κατήχε την ιερή γεωμετρία. Ο κρύσταλλος του ΑΗ, ο Έντγκαρ Κέισι, περιγράφει ότι οι Ατλάντες χρησιμοποιούσαν τεράστιους κρυστάλλους για να συγκεντρώσουν την ηλιακή και κοσμική ενέργεια. Όταν ο πολιτισμός τους καταστράφηκε περίπου το 10.000 π.Χ., 10.500 π.Χ., οι επιζώντες μετέφεραν αυτή την τεχνολογία στην Αίγυπτο. Οι Ζεπ Τέπι, οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, μιλούσαν για τον πρώτο καιρό, μια χρυσή εποχή όπου οι θεοί ζούσαν ανάμεσά τους στους ανθρώπους. Αυτοί οι θεοί ήταν πιθανότητα οι επιζώντας Ατλάντες που έκτισαν τη Σφίγγα και τις πρώτες πυραμίδες ως σταθμούς μεταφοράς γνώσης. Η μεταφορά της πέτρας. Η ατλαντική τεχνολογία δεν βασιζόταν στην καύση όπως η δική μας, αλλά στο αντιβαρυτικό συντονισμό. Γι' αυτό βλέπουμε ογκόλιθους 100 πλάς τόνων να ταιριάζουν με ακρίβεια χιλιοστού όταν χτίσαν τις πυραμίδες. Χρησιμοποιούσαν τον ήχο για να ακυρώσουν το βάρος της ύλης. Και εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε αυτό. Λοιπόν, στην επιστήμη μια αστρική πύλη είναι μια σκουλικότρυπα. Ο Einstein-Rosen Bridge. Στην αρχαιότητα οι πυραμίδες ήταν το μέσο για να ανοίξουν τέτοιες πύλες. Πώς λειτουργούσε η πύλη της Γκίζας, η τοποθεσία. Οι πυραμίδες είναι χτισμένες πάνω σε ley lines. Όλοι ξέρουμε τι είναι οι ley lines, έτσι. Ενεργειακές γραμμές της γης. Εκεί που τέμονται αυτές οι γραμμές, το μαγνητικό πεδίο είναι πιο λεπτό, επιτρέποντας τη διάνοιξη διαστάσεων. Το σχήμα. Είναι αυτό που λέω πάντα, ότι ρωτάει κόσμος γιατί πάνω στο δικό τους χώρο ή στο δικό τους σπίτι, όχι μόνο εδώ στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό, γιατί τα σπίτια τους είναι πιο στοιχειωμένα, έχουν πιο πολλή ενέργεια, έχουν πιο πολλή ένταση, γιατί κάποια σπίτια είναι όντως χτισμένα πάνω σε ley lines. Η πυραμίδα λειτουργούσε ως φακός, συγκεντρώνει την ενέργεια που ανεβαίνει από τη γη και την ενέργεια που κατεβαίνει από τα άστρα, κοσμική ακτινοβολία, σε ένα σημείο μόνο
στο θάλαμο του βασιλιά. Η σαρκοφάγος δεν ήταν για πτώματα, ήταν ένας θάλαμος απομόνωσης. Ο μοιημένος ξάπλωνε μέσα και μέσω του συντονισμού του γρανίτη η σύνδεσή του ξεκλείδωνε από το σώμα. Θυμάσαι όταν είχα κάνει το podcast με τον Αμερικάνο, τον Μάρκ, που έλεγε ότι είχε πάει, που του είχα κάνει τη συνέντευξη που είχε πάει στην πυραμίδα και ξάπλωσε μέσα στη σαρκοφάγο και έφυγε τελείως, έφυγε, σταμάτησε ο χρόνος, σταματήσανε όλα. Δηλαδή αυτό μπορώ να σου το επιβεβαιώσω, μου το έχουν πει. Λοιπόν, το αποτέλεσμα, η ψυχή μπορούσε να ταξιδέψει ακέραια στο Σύριο, όταν ξάπλωνε μέσα στη σαρκοφάγο, και στον Ορίωνα. Οι Αιγύπτιοι αυτοί το ονόμαζαν άνοδο στα άστρα. Για να καταλάβεις ότι αυτό δεν αφορά μόνο την Αίγυπτο, αλλά και το Περού. Για να καταλάβετε, sorry. Υπάρχει μια τεράστια πόρτα σκαλισμένη σε ένα βράχο που δεν οδηγεί πουθενά. Μιλάμε για την πύλη των θεών στο Περού. Puerta de Jau Marca. Ο θρύλος λέει ότι ένας ιερέας των Ίνκα χρησιμοποίησε ένα χρυσό δίσκο. Τεχνολογία και αυτού Ατλαντίδας. Για να ανοίξει το βράχο να εξαφανιστεί μέσα του. Η σύνδεση, οι πυραμίδες των Μάγια και των Αζτέκων λειτουργούσαν με τον ίδιο τρόπο. Ήταν σημεία όπου ο χρόνος και ο χώρος διπλώνανε. Τι κρύβεται πραγματικά όμως? Ο πραγματικός λόγος ύπαρξης αυτών των πυλών και της σύνδεσης με την Ατλαντίδα ήταν γενετική εξέλιξη, η επικοινωνία με ανώτερες οντότητες, εξωγήινους ή ατλάντες, για τη διατήρηση του ανθρώπινου DNA. Προστασία από καταστροφές, οι πυραμίδες λειτουργούσαν ως γιώσεις. Αν ο ήλιος έστελνε μια τεράστια έκλαψη που θα κατέστρεφε τη ζωή, οι πυραμίδες μπορούσαν να απορροφήσουν και να διοχετεύσουν αυτή την ενέργεια στο εσωτερικό της γης. Είναι η αίθουσα των καταγραφών. Κάτω από τη σφίγγα λένε ότι υπάρχει ένας κρυσταλλικός υπολογιστής της Ατλαντίδας που περιέχει τα blueprints του σύμπαντος. Αν τον βρούμε, η τεχνολογία μας θα κάνει άλμα 10.000 ετών σε μία μέρα. Γιατί μας τα κρύβουν όμως? Φαντάσου ότι θα γινόταν αν αύριο μεθαύριο μαθαίναμε ότι δεν χρειαζόμαστε πετρέλαιο, γιατί η γη παράγει δωρεάν ενέργεια μέσω του συντονισμού, όπως οι πυραμίδες. Ο θάνατος δεν θα υπάρχει. Είναι απλώς μια μετάβαση μέσω μιας πύλης συνείδησης. Η ιστορία μας είναι πολύ παλιότερη και είμαστε τα παιδιά ενός προηγούμενου πολιτισμού. Αυτό θα διέλυε την παγκόσμια οικονομία, τον έλεγχο που ασκούν οι κυβερνήσεις. Ο Νίκολας Τέσλα είχε μονή με τις πυραμίδες. Ο πύργος του Wardenclyffe Tower ήταν μια προσπάθειά του να ανακατασκευάσει την τεχνολογία της Μεγάλης Πυραμίδας για τη μετάδοση δωρεάν ενέργειας παγκοσμίως. Και τον εξαφανίσανε. Δεν θα υπήρχαν θρησκείες, δεν θα υπήρχαν χρήματα, όπως είπες, για την οικονομία, δεν θα υπήρχαν ηγέτες. Βέβαια. Δεν θα υπήρχε η ανάγκη για εργασία, δεν θα υπήρχαν πολλά. Ο Τέσλα είχε μια παρέξενη αιμονή με τους αριθμούς 369, το θυμάσαι αυτό, έτσι, τους οποίους αποκαλούσε το κλειδί του σύμπαντος. Παρατήρησε ότι οι πυραμίδες είναι χτισμένες με βάση αυτούς τους αριθμούς και τις μαθηματικές σταθερές φ και π. Η γεωγραφική τοποθεσία. Ο Τέσλα παρατήρησε ότι η Μεγάλη Πυραμίδα βρισκόταν στο ακριβές κέντρο της γήινης μάζας. Κατάλαβε ότι οι αρχαίοι την έκτισαν εκεί για να εκμεταλλευτούν το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της γης. Πότε θα πάμε στην Αίγυπτο? Αλήθεια θέλω να πάω στην Αίγυπτο. Πότε θα πάμε στην Αίγυπτο? Να τελειώνει λίγο το τι γίνεται εκεί για πρέπει να πάω στην Αίγυπτο. Ψόφαλση. Λοιπόν, ο πύργος, εκμεταλλευτούν το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της γης. Ο πύργος Wardenclyffe, ο πύργος που έκτισε στη Νέα Υόρκη, ήταν μια σύγχρονη απόπειρα αναπαραγωγής της πυραμίδας. Ήθελε να τραβήξει ενέργεια από την ιονόσφαιρα και να τη διοχετεύσει στο έδαφος, χρησιμοποιώντας τη γη ως ένα τεράστιο αγωγό. Τον σταμάτησαν. Ποιος? Ο χρηματοδότης του, ο J.P. Morgan, όταν έμαθε ότι η Tesla ήθελε να δώσει δωρεάν ηλεκτρισμό σε όλο τον κόσμο, ασύρματα απέσυρε τη χρηματοδότηση. Αν δεν μπορούμε να βάλουμε μετρητή στο ρέμα, δεν έχει κέρδος. Ήταν η λογική. Ο πύργος καταδαφίστηκε, όπως ακριβώς ταύτηκε και η αλήθεια για τη λειτουργία των πυραμιδών. Πάμε τώρα για το δαχτυλίδι που σας έλεγα. Ποιος άλλος θέλει να πάει Αίγυπτο? Είναι διάφορα. Παιδιά, να μαζευτείτε να πάτε. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να πάμε. Δεν γίνεται. Πρέπει να διασχίσουμε να τσιμπήσει κανένα κουνούπι για να αποκτήσουμε. Τη Σαχάρα με Καμίλα. Τέλος. Δεν ξέρω αν θα αντέξει η Καμίλα, αλλά λέμε τώρα. Να σου πω κάτι. Έλα. Θα μπορούσαμε να τη διασχίσουμε και με κανένα τζιπάκι. Εγώ θέλω Καμίλα. Εσύ θες Καμίλα. Για να πονάνε τα καπούλια σου μετά 2 εβδομάδες. Δεν με νοιάζει. Θέλω Καμίλα. Έχεις κι άλλα εκεί. Τελειώνω.
Εδώ πρέπει να το πω, είναι πολύ σημαντικό, είναι το κομβικό σημείο σε αυτά που λέω σήμερα. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τελειώνεις και το scrolling είναι περίπου στη μέση. Δεν θα τα διαβάσω τα υπόλοιπα. Δεν διαβάσω το υπόλοιπο. Λοιπόν, το δαχτυλίδι, η τεχνολογία των θεών. Όταν αναφερόμαστε στο δαχτυλίδι, μπαίνουμε σε πολύ βαθιές θεωρίες που συνδέεται με τις αστρικές πύλες. Πάμε εδώ και δώστε προσοχή σε αυτά που θα σας πω. Το δαχτυλίδι του Σολομώντα. Όλοι ξέρουμε ποιος ήταν ο Σολομώντας. Εγώ θα ανάψω τσιγάρο εδώ, γιατί είναι άικος και το έχω βάλει over 18 και πάμε. Σύμφωνα, εδώ δώστε προσοχή. Το δαχτυλίδι του Σολομώντα, ο οποίος ήταν Άτλαντας. Σύμφωνα με εσωτερικές παραδόσεις υπήρχε ένα δαχτυλίδι και ένας δίσκος, δαχτυλίδι λένε όμως, που λειτουργούσε ως κλειδί ενεργοποίηση των πυλών. Ήταν κατασκευασμένο από ορίχαλκο, το χρυσό χάλκινο μέταλλο της Ατλαντίδας και είχε την ικανότητα να συντονίζεται με τις συχνότητες των πυραμιδών. Όποιος το κατήχε μπορούσε να ξεκλειδώσει τη μαγνητική πύλη και να περάσει σε άλλη διάσταση. Ο Σολομώντας κατήχε ένα δαχτυλίδι τη σφραγίδα του Σολομώντα, που του το έδωσε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ. Με αυτό μπορούσε να ελέγχει τα τζιν, δαίμονες, πνεύματα κτλ. Και να τα αναγκάζει να χτίζουν ναούς. Η ερμηνεία όμως η κανονική είναι ότι τα τζιν στην πραγματικότητα ήταν οντότητες από άλλη διάσταση. Οι ίδιοι οι Ανουνάκοι και τα Ελοχήμ. Το δαχτυλίδι ως συσκευή. Το δαχτυλίδι δεν ήταν κόσμημα, αλλά μία βιομετρική συσκευή ελέγχου συχνοτήτων. Ήταν το ίδιο ρολόι που βλέπουμε στους καρπούς των Ανουνάκη και των Σουμερίων, που έχουν πάνω στα γάλματά τους, όλοι έχετε δει το ρολογάκι που φοράνε και την τσαντούλα που κουβαλάνε, σε όλα τα άγαλμα. Και η Dark Shadow το ξέρει πάρα πολύ καλά αυτό, γιατί το έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές. Λοιπόν, όλοι τα έχετε δει αυτά. Η λειτουργία. Το δαχτυλίδι εξέμπεμπε μια συγκεκριμένη συχνότητα που μπορούσε να ανοίγει πύλες, να αδρανοποιεί τη βαρύτητα και να επικοινωνεί με το δαχτυλίδι της Λεμούριας στο ελληνικό. Άτλαντες με Λεμούριους. Ήταν και ο πόλεμος που έγινε μεταξύ τους, έτσι. Λοιπόν, η σύνδεση τώρα με το Ιράκ και τον πόλεμο και τη μεγάλη συγκάλυψη. Γιατί το Ιράκ? Γιατί το Ιράκ είναι αρχαία Μεσοποταμία, παιδιά. Είναι η Σουμερία, η βάση των Ανουνάκη. Ο τάφος του Γκιγκλεμές. Λίγο πριν την εισβολή του 2003, η γερμανική αρχαιολογική ομάδα ισχυρίστηκε ότι βρήκε τον τάφο του Γκιγκλεμές. Λοιπόν, ήθελε να ανέβει ένας... δεν ξέρω. Λοιπόν, ο τάφος του Γκιγκλεμές. Λοιπόν, πάμε. Ισχυρίστηκε ότι βρήκε τον τάφο του βασιλιά Γκιγκλεμές στην έρημο του Ιράκ. Λέγεται ότι μέσα στον τάφο βρέθηκαν τα αντικείμενα που δεν είχαν σκουριάσει. Το ρολόι και το δαχτυλίδι. Η αστρική πύλη. Το δαχτυλίδι του μάγκα του Σολομώντα. Λοιπόν, πάμε. Η αστρική πύλη. Οι πληροφορίες λένε ότι κάτω από την Ζιγκουράτ της Ουρ, που ελέγχεται από το Αμερικάνικο στρατό, παιδιά, με αυτά που θα πω τώρα, αν δεν έρθουν οι μαύροι λέω, οι άντρες με τα... όχι οι μαύροι, οι άντρες με τα μαύρα έξω από το σπίτι, εμένα να μην με λένε Κατερίνα. Λοιπόν, οι πληροφορίες λένε ότι κάτω από τη Ζιγκουράτ της Ουρ, που ελέγχεται από το Αμερικάνικο στρατό, υπάρχει μια ενεργή Stargate. Για να ενεργοποιηθεί αυτή η πύλη χρειάζεται το δαχτυλίδι που κράταγε ο Σολομώντας. Το κλειδί που συντονίζει τη δόνηση της πύλης με το DNA του χρήστη. Για να ξέρετε, το δαχτυλίδι είχε και καρφί. Δεν το λένε πολύ αυτό. Το δαχτυλίδι του Σολομώντα είχε καρφί που κάρφωνε μέσα και συνδεόταν με το αίμα του για να μπορέσει να τον ενεργοποιήσει. Ο πραγματικός στόχος. Ο πόλεμος στο Ιράκ δεν έγινε για τα όπλα μαζικής, δεν γίνεται για τα όπλα μαζικής καταστροφής, που ποτέ δεν βρέθηκαν. Έγινε για το reverse engineering. Η παγκόσμια ελίτ γνωρίζει ότι ο Σαντάμ Χουσέιν είχε στην κατοχή του το δαχτυλίδι. Είχε βρει τον τρόπο να ενεργοποιήσει την πύλη. Το κυνήγι των κοιμηλίων, μόλις έπεσε η Βαγδάτη, το πρώτο πράγμα που λελατήθηκε υπό την ανοχή του στρατού ήταν το αρχαιολογικό μουσείο. Δεν έκλεψαν αγάλματα, έκλεψαν τις κυλινδρικές σφραγίδες και τα αντικείμενα που περιείχαν τους κώδικες ενεργοποίησης των πυραμιδών.
Λοιπόν, και πάμε λίγο και στο Project Looking Glass. Λέγεται το δαχτυλίδι του Σολομώντα, επιτρέπει στον κάτοχό του να βλέπει το μέλλον. Ο στρατός ήθελε αυτή την τεχνολογία για να ελέγξει τις εξελίξεις στον πλανήτη πριν αυτές συμβούν. Σκεφτείτε το εξής. Γιατί ο ισχυρότερος στρατός του κόσμου να στήσει βάση πάνω σε μια αρχαία πυραμίδα από λάσπη και τούβλα στο Ιράκ? Τι φοβούνται, μήπως το δαχτυλίδι του Σολομώντα δεν είναι μύθος τελικά? Αλλά είναι το μαγνητικό κλειδί που ξεκλειδώνει τις πύλες των άστρων. Ο πόλεμος που είδαμε στις οθόνες μας ήταν απλώς μια επιχείρηση. Ο πόλεμος που βλέπουμε στις οθόνες μας είναι απλώς μια επιχείρηση ανάκτασης εξωγήινης τεχνολογίας. Απόψε ενώνουμε τις τελείες, το ρολόι των Ανουνάκη, το δαχτυλίδι του Σολομώντα και οι πόλεμοι στην Ανατολή. Όλα είναι ένα κυνήγι για το οποίο θα ελέγξει την αρχαία πύλη πριν την ενεργοποιήσει το Project Bluebeam. Η ιστορία γράφεται τώρα στα κρυφά εργαστήρια και κάτω από την άμμο του Ιράκ. Ο κώδικας 666. Δεν είναι δαίμονας, είναι γεωμετρία, παιδιά. Στην ιερή γεωμετρία και την αρχαία τεχνολογία, το 666 συνδέεται με τον άνθρακα, το βασικό δομικό στοιχείο της ζωής. Και πάμε. Το άτομο του άνθρωπου αποτελείται από 6 πρωτόνια, 6 νετρόνια και 6 ηλεκτρόνια. Δεν είναι ο Σατανούλης. Δεν είναι. Όχι, αυτός ο κόκκινος με τα κερατάκια, όχι. Μην το ξαναπείτε. Λοιπόν, η σύνδεση του 666 είναι ο κώδικας της φυλακής της ύλης. Φυλακίζει στην ύλη, έτσι. Οι Ανουνάκοι και οι Ελοχήμ χρησιμοποιούσαν αυτόν τον αριθμό για να κλειδώσουν τη συνείδηση μέσα στο βιολογικό σώμα. Να μας κλειδώσουν μέσα εδώ. Το δαχτυλίδι και ο μαγικός κύβος. Το δαχτυλίδι του Σολομώντα περιέχει το εξάγραμμο, το άστροπο του Δαβίδ. Πάμε και γι' αυτό να σας πω. Καλά, κοίτα να σου πω κάτι. Για τη λίστα του Άπστεν δεν γίνεται ο πόλεμος και θα σου πω γιατί. Βγάλανε πρώτα αυτό στη φόρα για να καλύψουν τον πόλεμο. Υπάρχει λόγος. Λοιπόν, το δαχτυλίδι του Σολομώντα περιέχει το εξάγραμμα, το άστρο του Δαβίδ. Αν κοιτάξει ένα εξάγραμμα, τρισδιάστατα σχηματίζει έναν κύβο, τον μαύρο κύβο, που έχουν στην Μέτα, πώς λέγεται αυτό. Μέκα, η τεχνολογία. Ο κύβος αντιπροσωπεύει τον προορισμό στο τρισδιάστατο χώρο. Το δαχτυλίδι ήταν η συσκευή που μπορούσε να σπάσει τις γωνίες του κύβου. Όποιος κατήχε το δαχτυλίδι, τον κώδικα του 6, μπορούσε να βγει έξω από τους περιορισμούς του χρόνου και της βαρύτητας. Γι' αυτό ο Σολομώντας διάταζε τα πνεύματα, που στην πραγματικότητα έλεγε τη συχνότητα της ύλης. Ο πόλεμος για το θρόνο, Ιράκ. Γιατί οι μεγάλες δυνάμεις θέλουν το δαχτυλίδι στο Ιράκ? Ο αριθμός του χρυσού. Στη βίβλο αναφέρεται ότι ο Σολομώντας λάμβανε 666 τάλαντα χρυσού κάθε χρόνο. Ο χρυσός δεν ήταν για τον πλούτο, αλλά για την κατασκευή μονοατομικού χρυσού όρμους. Έχεις ακουστεί για το όρμους? Όχι. Άκου τώρα. Η πύλη. Το δαχτυλίδι είναι ο διακόπτης που μετατρέπει την πυραμίδα από πέτρινο βουνό σε υπεραγωγό. Χωρίς τον κώδικα 6/6/6, το συντονισμό των ηλεκτρόνιων του άνθρακα, η αστρική πύλη μένει κλειστή. Ο πόλεμος στο Ιράκ είναι μια προσπάθεια της ελίτ να κτίσει αυτό το κλειδί. Το δαχτυλίδι, για να, όπως είπα και πριν, να σωματώσει το Project Bluebeam. Αν έχουν το δαχτυλίδι, μπορούν να προβάλλουν ολογράμματα που δεν είναι απλώς φως, αλλά έχουν μάζα και μπορούν να σε αγγίξουν. Το 666 δεν είναι κάτι που πρέπει να φοβάστε. Είναι ο κώδικας του σώματός σας. Το δαχτυλίδι του Σολομώντα ήταν το εργαλείο που ξεκλειδώνει αυτό το κώδικα. Το σύμβολό του σήμερα, ξέρουμε ως άστρο του Δαβίδ, υπήρχε από την αρχαία Ελλάδα χιλιάδες χρόνια πριν από το Δαβίδ. Στην αρχαία Ελλάδα ονομαζόταν εξάγραμμο ή διπλό ισόπλευρο τριγώνου. Η ελληνική καταγωγή είναι πυθαγόρια γεωμετρία. Για τους Πυθαγόριους το τρίγωνο με την κορυφή προς τα πάνω συμβόλιζε τη φωτιά, την άδοδο προς το θείο, το τρίγωνο με την κορυφή προς τα κάτω, το νερό, την κάθοδο προς την ύλη. As above, so below, που λέμε στα αγγλικά. Η ένωσή τους είναι η τέλεια ισορροπία του σύμπαντος. Γη, νερό, φωτιά, αέρας και ο εθέρας. Αρχαιολογικά ευρήματα. Το εξάγραμμο είχαν βρεθεί σκαλισμένα σε αρχαίους ελληνικούς ναούς, σε ψηφιδωτά στο Διόν, στην Επίδαυρο και σε μικενιακά ευρήματα αιώνες πριν υιοθετηθεί από άλλους πολιτισμούς και βρισκόταν πάντα στους αρχαίους ναούς του Διός.
Πριν χτιστεί ο ναός του Σολομώντα, ποιος ναός ήταν εκεί? Ο ναός του Διός. Οκ. Δεν το ξέρω. Έτσι. Λοιπόν, η σύνδεση με τον Ερμή. Ο Ερμής ο Τριμέγιστος, που όλοι ταυτίζουν με το Θόθ, την Ατλαντίδα της Αιγύπτου, δίδασκε τόπους πάνω έτσι και κάτω, από αυτό που είπα και εγώ. Αυτό ακριβώς οπτικοποιεί το εξάγραμμο. Το δαχτυλίδι του Σολομώντα ήταν ελληνική τεχνολογία. Ήταν η κληρονομιά των Ατλάντων. Οι Έλληνες, οι προέλληνες πελάσγοι, θεωρούνται από πολλούς ερευνητές οι άμεση κληρονόμοι της τεχνολογίας της Ατλαντίδας. Ο Σολομώντας και οι τεχνίτες του λένε ότι ο Σολομώντας χρησιμοποιούσε τεχνίτες από την Τύρο που είχαν ελληνική φοινικική παιδεία για να χτίσει το ναό του. Το δαχτυλίδι που του δόθηκε στην πραγματικότητα είναι ένα αρχαιοελληνικό κοιμήλιο υψηλής τεχνολογίας που επέζησε από την καταστροφή της Ατλαντίδας. Το ξέρεις ότι ο ναός του Σολομώντα χτίστηκε? Πάλι. Το είχα ακούσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Στην τελευταία δεκαετία τουλάχιστον το έχω ακούσει ότι θέλουν να το ξαναφτιάξουν, το έχουν προχωρήσει. Μάλλον τελειώνει. Λοιπόν, το ρολόι των Ανουνάκη. Αν προσέξεις το ρολόι που λέγαμε πριν, η ροζέτα στο κέντρο που φοράνε εδώ πέρα, έχει συχνά 8 με 6 ακτίνες. Αυτή η γεωμετρία είναι η βάση του εξάγραμμου. Λοιπόν, η σύνταση με τον πόλεμο στο Ιράκ, Σουμερία. Και αυτό είναι σημαντικό. Η ελληνική γραμμή αίματος. Υπάρχει θεωρία ότι οι Ανουνάκοι Ελοχήμ είχαν μια ιδιαίτερη κόντρα ή συνεργασία με τους αρχαίους Έλληνες θεούς τους Ολύμπιους. Βλέπε Τιτάνας, βλέπε πόλεμο. Κατάλαβες? Στο YouTube πρέπει να μιλήσουμε κάποια στιγμή. Τελείωσα το και θα μιλήσουμε. Ωραία. Ο πόλεμος στο Ιράκ ίσως είναι μια προσπάθεια της είναι η προσπάθεια της παγκόσμιας ελίτ να οικειοποιηθεί ατλάντια τεχνολογία που βρέθηκε θαμμένη στη Μεσοποταμία. Το άστρο είναι το σχηματικό διάγραμμα blueprint μια μηχανής που παράγει αντιβαρύτητα. Όταν μιλάμε για τον πόλεμο που έχει ξεσπάσει στην περιοχή της Μέσης Ανατολής από το Ιράκ μέχρι τη Γάζα και την ευρύτερη περιοχή, οι ερευνητές της υπογορευμένης ιστορίας βλέπουν κάτι πολύ πιο βαθύ από τα σύνορα και τα πετρέλαια. Είναι ο πόλεμος για τις πύλες. Υπάρχει η πεποίθηση ότι η περιοχή που εκτείνεται από τον Εφράτη μέχρι τη Μεσόγειο είναι γεμάτη με επενεργοποιημένες αστρικές πύλες. Η Γάζα είναι η περιοχή αυτή, ήταν το πέρασμα των Φιλεσταίων και των αρχαίων λαών που κατήχαν μυστικά της Ατλαντίδας. Το δαχτυλίδι είναι ο στόχος. Ο πόλεμος ξεσπάει εκεί που βρίσκονται οι ενεργικοί κόμβοι. Αν η ελίτ διαθέτει το δαχτυλίδι, το κλειδί, χρειάζεται και τη γεωγραφική θέση της πύλης για να το χρησιμοποιήσει. Ο πόλεμος είναι ο καπνός για να γίνουν ανασκαφές και να ενεργοποιηθεί μακριά από τα μάτια του κόσμου. Οι αρχαίοι Έλληνες, θεοί και ήρωες, είχαν παρουσία σε όλη την περιοχή της Ανατολής. Ο πόλεμος είναι μια προσπάθεια και των κοιμήλιων που άφησαν πίσω τους. Όποιος ελέγχει τα κλειδιά, τα δαχτυλίδια, που έχουν ελληνική γεωμετρία, ελέγχει τη συχνότητα του πλανήτη. Λοιπόν, γιατί ο πόλεμος κλιμακώνεται τώρα? Η προετοιμασία του show. Το Project Bluebeam χρειάζεται ένα παγκόσμιο πόλεμο ως σκηνικό. Όταν η ανθρωπότητα φτάσει στα όρια της από τον δρόμο του πολέμου, τότε θα εμφανιστούν στον ουρανό τα ολογράμματα των σωτήρων, Ανουνάκη Ελοχήμ. Οι πυραμίδες που είναι θαμμένες κάτω από την άμμο στο Ιράκ και τη Συρία λειτουργούν ως κεραίες. Ο πόλεμος επιτρέπει στις στρατιωτικές δυνάμεις να τοποθετήσουν δικούς τους πομπούς πάνω σε αυτούς τους αρχαίους κόμβους. Λοιπόν, υπάρχουν και οι χάρτες. Άμα κοιτάξετε τους χάρτες που υπάρχουν οι συγκρούσεις αυτή τη στιγμή, συμπίπτουν ακριβώς με τους χάρτες των αρχαίων Ζιγκουράτ και τους ναούς των Ελοχήμ. Ο πόλεμος που βλέπετε στις ειδήσεις είναι απλά μια βιτρίνα. Πίσω από τις κλειστές πόρτες διεξάγεται ένας πόλεμος συχνοτήτων. Ψάχνουν το δαχτυλίδι, ψάχνουν τον ελληνικό κώδικα, ψάχνουν την πύλη που θα τους επιτρέψει να ξεκινήσουν το Project Bluebeam. Μας λένε για θρησκείες, για σύνορα, αλλά στην πραγματικότητα παλεύουν για το ποιος θα έχει το τηλεχειριστήριο της επόμενης χιλιετίας. Η Ελλάδα έχει το κλειδί της γεωμετρίας και η Μέση Ανατολή έχει την κλειδαριά. Απόψε, τώρα που γίνεται αυτό που γίνεται παντού, προσπαθούν να την παραβιάσουν. Ο πόλεμος δεν είναι για ποιος θα κυβερνήσει τη γη, αλλά για το πώς, αλλά για ποιος θα ανοίξει τον ουρανό. Και το κλειδί είναι ελληνικό, όσο και να προσπαθούν να το θάψουν. Μπορώ να πω και άλλα, αλλά πες μου.
Λοιπόν, 72 μηνύματα έχω εδώ πέρα. Δεν έχω δει τίποτα μέσα στο δεν TikTok. πειράζει, δεν πειράζει. Συγγνώμη. Για πιο πριν, αν δεν απατώμε, Ναι. η Σοφία. Καταρχήν, περαστικά, Γιάννη. Να είναι σύντομο, ρε φίλε, να μην σε ξαναπιάσει, να μην σε ξανακλείσει. Έχει θέματα με το στομάχι του κι αυτός. Περαστικά να είναι. Παιδιά, μιλάμε λίγο. Είναι η... Λοιπόν. Μη με ρωτάτε αν προβλέπω να έρθει ο πόλεμος σε εμάς, παιδιά. Το έχω πει. Ας έρθει. Νύχτα θα έρθει. Μέρα θα έρθει. Μεσημέρι θα έρθει. Ας έρθει. Το έχω πει σε έρευνα παλιά για το 2030. Που είναι να γίνουν πολλά. Μέχρι το 2030. Ναι, η Σοφία τι λέει. Συγγνώμη. Τι λέει η Σοφία? Λέει ότι η Κατερίνα μου λέει αυτό το 666 λέει δεν είναι δαιμονικό γιατί το χρησιμοποιούν λέει σε αταμιστές. Εξήγησε το. Όπως το είπε και η Κατερίνα πριν. Έτσι, το 666 είναι στην ουσία η δόμηση του ανθρώπινου σώματος. Αν θεωρήσουμε ότι όντως τέλος Τώρα πάντων, μιλάει ο Στέλιος, παιδιά. Από εδώ ο Στέλιος. ότι κάνουν ό,τι κάνουν με τις τελετές τους, με τις ιδιοσυγκρασίες τους, ξέρω, ας πούμε, και τα σχετικά, είναι φυσικό και επόμενο ότι θα χρησιμοποιήσουν το συγκεκριμένο αριθμό. Όλες αυτές οι σκοτεινές, αν θέλετε, αιρέσεις, θρησκείες και οτιδήποτε άλλο, έχουν να κάνουν καθαρά και μόνο με τον άνθρωπο. Με τίποτα παραπάνω, με τίποτα παρακάτω. Οπότε είναι πάρα πολύ λογικό ότι τον άνθρωπο πρέπει να το πιάσουν σε ατομικό βαθμό. Ατομικό είτε ως μονάδα, ατομικό είτε ως βιολογία και σύνθεση τέλος πάντων. Οπότε είναι πάρα πολύ λογικό να το χρησιμοποιούν. Αν παράδειγμα, η θρησκεία κάποια τέλος πάντων, έτσι, θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει κάποιον άλλον αριθμό το οποίο να συμβολίζει αυτό το οποίο θέλει να εκμεταλλευτεί, αυτό θα χρησιμοποιούσε. Είναι πάρα πολύ. Και ο Ερυδιανός τώρα μέσα στο TikTok είπε ότι Ναι, ήταν στην Αίγυπτο. Παιδιά, μπορώ να συνεχίσω κι άλλο. Μπορώ να μιλήσω για τις αστρικές πύλες και το δαχτυλίδι του Τέσλα, για το δαχτυλίδι της Λεμούριας. Να μιλήσω για τις κρυσταλλικές δομές. Τέσλα, σύνδεση Τέσλα με Λεμούρια. Αστρική πύλη του Ιράκ Σουμέρια. Ποιοι είναι οι Ανουνάκη και Ελοχήμ. Πυραμίδες Οσφάρι. Να το αφήσουμε σε δεύτερο για να μην τους παραφορτώσουμε. Ναι, το αφήνω ως δεύτερο. Θα το συνεχίσω Ωραία. και την άλλη εβδομάδα. Την άλλη εβδομάδα θα κάνουμε το υπόλοιπο κομμάτι. Πού είχα μείνει? Βάλτε ένα μάρκα εκεί πέρα, αυτό ήθελα να σου πω. Είναι 30 σελίδες. Πού είχα μείνει? Περίμενε. Εγώ το μεταξύ τους έχω υποσχεθεί ότι μέσα στις επόμενες εβδομάδες θα πέσει και διαγώνισμα. Ωραία. Κύριε Ερυδανέ, πώς ήταν η Αίγυπτος? Λοιπόν, Επισκεφθήκατε, πήγατε έτσι, στα κοσμοπολίτικα εκεί, πυραμίδες και όλα αυτά? Λοιπόν, ναι, κάτσε τώρα γιατί θα χάσω και το YouTube. τώρα έχουν πολλοί κόσμος και ερωτήσεις και μέσα στο TikTok μπορεί και μέσα στο YouTube. Πήγε παντού, λέει ο Ερυδανός. Παντού. Πω, ζηλεύω. Αλήθεια ζηλεύω. Το 333 λένε ότι είναι του Θεού. Αυτό όμως δεν είναι λίγο άδικο? Γιατί δηλαδή, ας πούμε, παράδειγμα, ο Θεός που θεωρείται αριθμητική δύναμη, καθαρά και μόνο, έτσι. Επειδή το έχω ακούσει και εγώ ότι λένε ότι το 333 είναι του Θεού. Δεν θα ήταν λίγο άδικο ένας Θεός ή ο Θεός, τέλος πάντων, να έχει πιο αδύναμη ύλη, σύσταση ύλης, όχι, μισό λεπτάκι, Ναι, όχι, δεν θα. από τον άνθρωπο. Και ειδικά κιόλας να φτάνει και στο μισό. Το να ήταν 5-5-5, άντε και να το καταλάβω. Γιατί και καλά είμαστε και κατ' εικόνα και καθομοίωσή του και όλα αυτά τα σχετικά. Ωραία, άντε να το καταλάβω. Ή να ήταν 7-7-7, παράδειγμα. Δεν είναι λίγο άδικο? 3-3-3. Τον ερίχνουμε πολύ? Όχι. Είδα το κέντρο της πυραμίδας, λέει, και τη δομή της. Λοιπόν, πρώτον να πω ένα γεια στη Reverend Amy,
Hi, Reverend Amy. How are you, sweetheart? I'm fine. Thank you very much. I'm sorry. It's all in Greek. We're talking about the pyramids and the ancient pyramids and all that. So it's nice to see you popping in and saying hello. Και κάποια Λούνα σου μίλησε. Στα αγγλικά? Ναι. Λούνα με φεγγάρια, αστέρια και δεν συμμαζεύεται. Ναι. Δεν ξέρω άμα είναι ξένη κοπέλα, δεν ξέρω αν είναι φίλη σου. Αυτή. Ποια? Λούνα Παν Φορτούνα. Ναι, Λούνα μου, εγώ είμαι. Οκ. Μιλάει ελληνικά το κορίτσι. Πού θες να το ξέρω, μωρέ? Εγώ είμαι. Άκου τι είπε τώρα ο Λαμ Κάμαρα. 33 σπόνδυλοι ανθρώπου, 33 ελληνικά γράμματα της αλφαβήτου. Ναι, όντως είχαμε... Τι ωραίο αυτό που είπε. Αυτό είναι μια πολύ όμορφη συσχέτιση. Πραγματικά. Ωραία. Και επειδή κιόλας κάποιος απόρρισε, κάποιο άτομο απόρρισε, κάπου την είχα δει αυτή την απορία, όταν είπες για το 666 ότι και καλά είναι γεωμετρία. Αν δεν υπήρχαν οι κανόνες και η φιλοσοφία της γεωμετρίας, δεν θα υπήρχαμε. Θα ήμασταν ένα χάος. Πες ό,τι θες μόνο. Γιατί άργησες? Όχι, μέσα, κανονικά στην ώρα της. Άρχισα μόνο να το είπετε κάποιο άλλο. Οκ, αγάπη μου. Εντάξει. Μόλις μπήκε η μικρή. Και κώδικας είναι και προσευχή είναι. Είπες ένα γεια, θα πεις να πεις ένα γεια στον κόσμο. Χαιρέτησες. Γεια σας. Γεια σας. Και βέβαια η μαμά, γιατί άργησες. Το σημαντικό μήνυμα λέει είναι σιωπή. Οκ, το δέχομαι. Το δέχομαι. Κοίτα, το 666 είπαμε ότι είναι 6 ήταν neutrons. 6 νετρόνια, 6 πρωτόνια, 6 ηλεκτρόνια. Ωραία. Τα 333 τι είναι? Λένε ότι και καλά είναι ο αριθμός του Θεού. Αν το ένα είναι του διαβόλου που έχει... Να το πάρω ότι είναι όχι, τρεις υποστάσεις, ότι έχει 3 υποστάσεις. Σε αυτό πώς είναι τα ηλεκτρόνια, πρωτόνια και τέτοια, πώς είναι αυτό σε ύλη? Είναι το 666 είναι αυτό. Δεν έχει Το να κάνει, 333 μπορεί να βρεις έχει... μονοατομικά, μπορεί να βρεις μονοατομικά, διατομικά, τριατομικά, χιλιατομικά, μπορείς να βρεις οτιδήποτε. Δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Δηλαδή δεν χαρακτηρίζει κάτι συγκεκριμένο αυτό το νούμερο. Και όμως, Παναγιώτη, οι καθολικοί δεν έχουν την Αγία Τριάδα. Όταν κάνουν το σταυρό τους, το κάνουν με 4. Πατήρ, Υιός, Άγιο Πνεύμα και η Παναγία. Τιμάνε και την Παναγία. Ναι, σε νιάδες, εσωτερικές στιβάδες, εξωτερικές στιβάδες. Ναι, εντάξει, τώρα βλέπουμε... Υπάρχει και το τετράκτης των Πυθαγόριων. 369. Τετρακτής. Ναι. Το 11, 11, 12, 12, αυτά είναι νούμερα που έχει να κάνει με αριθμολογία. Λένε ότι είναι αγγελικά νούμερα. Έχει να κάνει καθαρά, Λένια μου, με την αριθμολογία και την αριθμοσοφία. Λοιπόν, κάτσε γιατί και στο YouTube τώρα εδώ πέρα δεν έχω κοιτάξει τίποτα. Και αν θα με δίνουν θα έχουν και δίκιο. Εντάξει, κοίτα να σου πω κάτι. Εγώ δεν θεωρώ ότι είναι ούτε θεϊκά νούμερα, ούτε διαβολικά νούμερα. Έχει να κάνει καθαρά με την ύλη. Έχει να κάνει καθαρά με το συντονισμό. Έχει να κάνει καθαρά με άλλες υπάρξεις, ανώτερες από εμάς. Με έχουν γράψει. Γιατί βάζουν, λέει, τον Πάπα και έχει την Παναγία. Γιατί βάζουν τον Πάπα, την Παναγία βάζουν. Εγώ αυτό ξέρω. Όχι τον Πάπα. Γιατί αν βάζουν τον Πάπα, τι να πω. Εγώ ξέρω, όταν είχα ρωτήσει, γιατί στην Αυστραλία έχουμε πολλούς καθολικούς, μου είχαν πει ότι βάζουν την Παναγία. Γεια σου, Γκουλ Within. 333, αγγελικός αριθμός, ευθυγράμμιση μυαλού, σώματος και πνεύματος. Πάρα πολύ ωραίο. Γράφει ο κόσμος μέσα στο TikTok αγγελικός και γράφει. Αγγελικός αριθμός, ευθυγράμμιση σώματος και πνεύματος. Ναι, Okay, μυαλού, εντάξει. σώματος και πνεύματος. Μυαλού, σώματος και πνεύματος. Mind, Ωραία. body and spirit. Ωραία. Τότε μπορώ να δεχτώ ότι, ναι, σαν 333 είναι μια θεϊκή δημιουργία. Οκ, ναι, έτσι το δέχομαι. Έτσι μπορώ να το δεχτώ.
Αλλά όχι όμως ότι το 333 είναι του Θεού και του κάθε Θεού. Διαβολικά τα έκαναν, γιατί λέει στο YouTube ο Δημήτρης, διαβολικά τα έκαναν για να έχει ο άνθρωπος το φόβο μέσα του. Αν θυμάσαι στην προηγούμενη αυτή που κάναμε εκπομπή, είχα μιλήσει για την πατριαρχία του Μεσαίωνα, που οι καθολικοί παπάδες ήθελαν τη γυναίκα να είναι έτσι. Και το προηγούμενο ή το παραπροηγούμενο? Δεν θυμάμαι σε ποιο ήτανε. Και όλα τα δαιμονοποιήσανε. Όλα τα πάντα. Γεια σου Ρένα μας, γεια σου αγάπη μου. Λοιπόν, Ηλιάδα και Οδύσσεια Ομήρου, μυστικοί κώδικες. Ισχύει. Λοιπόν, ό,τι άλλες από... Άρα το συνεχίζω για το next week το υπόλοιπο. Ναι, μπράβο, στο προηγούμενο ήτανε. Ναι, εδώ πέρα λένε και αυτό, ότι περί την άποψη ότι και καλά πέθανε στα 33 του, αλλά πέθανε ο Χριστός, όχι ο Θεός. Ο Θεός δεν έχει πεθάνει. Άλλο ένας, άλλο άλλος. Εδώ άμα διαβάζεις, thank you Vicky μου, τι κρυβόταν λέει πραγματικά, εδώ που τα έχω διαβάσει, το όφελος δεν ήταν τα πλούτη, αλλά η γνώση της αθανασίας. Οι αρχαίοι ήξεραν ότι το σώμα είναι η φυλακή. Οι πυραμίδες ήταν το διαστημόπλιο, για να βγει η συνείδηση από τη φυλακή της ύλης και να επιστρέψει στην πηγή της, τα άστρα. Όλα αυτά τα μυστικά που κρύβονται στο Βατικανό, σε απόρριτα προγράμματα της NASA, όπως το Project Looking Glass, που λένε ότι προσπαθεί να δει μέσα από αυτές τις πύλες, κάτω από την άμμο της Αιγύπτου, όπου τα ραντάρ δείχνουν τεράστιες μεταλλικές δομές που κανείς δεν επιτρέπει να ανασκαφούν. Καταλαβες. Παιδιά, δεν είναι δικό μας το live, είναι ολονό το live. Όχι, οπότε είναι ολονό το μην live. αγχώνεστε. Γράψτε ό,τι θέλετε. θέλετε. Ό,τι θέλετε γράφτε. Δεν έχουμε τέτοια θέματα. Βίκη, ευχαριστούμε πολύ για τη συνδρομή. Βαλέρια μου, μπορείς να γράψεις ό,τι γουστάρεις, κοπέλα μου. Δεν είναι live, είναι live. Live, is live. Σε πειράζω. Λοιπόν. Δήμητρα, σε ευχαριστούμε. Αλήθεια. Κάτσε να μπω τώρα εγώ εδώ. Λουκουμάδες γράψαμε πριν, δεν διαβάστηκαν ποτέ. Όχ. Λουκουμάδες ξαναγράφτω. Θα έπρεπε να επανέλθει από την καταστροφή, λοιπόν. Μπορείς να διαβάσεις και λίγο στο TikTok. Οι άνθρωποι... προσπαθώ να διαβάσω και τα δύο. Λοιπόν, αξίερος Ήρα είναι εδώ. Υπάρχουν πύλες ανοιχτές και τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Υπάρχουν πύλες ανοιχτές. Η Άννα, λοιπόν, μου εμφανίζει, εκτός από το τελευταίο μήνυμα, μου εμφανίζει και τα δύο σου προηγούμενα. Και σε πάω από εκείνο. Λοιπόν, αποκλείσει Κατερίνα ότι οι άνθρωποι το 10.500 π.Χ. με τη χρήση αυτής της τεχνολογίας να είχαν καταφέρει να φτάσουν στον ανώτερο εαυτό τους και στην απόλυτη κατανόηση των διαστάσεων. Το επόμενο της μήνυμα είναι... Δεν το αποκλείω, όχι βέβαια. Ναι, οπότε αναπόφευκτα έπρεπε να επανέλθει η απόλυτη καταστροφή. Ακριβώς. Είμαστε η 7η γενιά. Έχουν γίνει 7 καταστροφές. Είμαστε η 7η γενιά, υποτίθεται, που μας έχουν ξανά κατασκευάσει. Δεν μας έχουν κατασκευάσει, μας έχουν κατασκευάσει. Μας έχουν κατασκευάσει πάλι. Κάπου το 3 είναι ο μέγιστος αριθμός που κρύβει κινητήριο δύναμη, αλλά δεν ξέρω γιατί δεν θυμάμαι και η θρησκεία του εκμεταλλεύεται ενεργειακά. Okay. Και κάπου έχω διαβάσει το 3 είναι ο μέγιστος αριθμός που κρύβει κινητήριο. Μπράβο. Είναι the power of 3. Η δύναμη των 3. Η μέγιστη δύναμη.
Και ήταν από αρχαιοτά των χρόνων, πριν έρθει η θρησκεία. Λοιπόν, μια Λάουρα εδώ πέρα λέει, υπάρχουν πύλες ανοιχτές και τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Εξήγησε, μίλα και εσύ λιγάκι. Μόνο εγώ θα μιλάω. Όχι. Βρε, μιλά στους ανθρώπους. Μόνο εγώ θα μιλάω. Πες και εσύ κάτι. Μ' αρέσει το Λοιπόν, UFO που φοράς. Το φέρα από Αμερική. Αυτό είναι από την Αμερική. Είναι επί του θέματος. Λοιπόν, πύλες. Αχ, έγινε τρύπα στη 10η πύλη. Αυτό ήταν όταν κάνανε το, πώς το λέγανε, με το CERN. Γι' αυτό λες αξίερος. Λοιπόν, πες. Οκ. Λοιπόν, ναι, αυτό προσπαθώ να δω τυχόν... με το CERN το προσπάθησα, ναι. Λοιπόν, πύλες γενικότερα υπάρχουν ανά τον κόσμο. Υπάρχουν δύο ειδών πύλες. Υπάρχουν αυτές οι οποίες είναι από πάντα ενεργές φυσικές και υπάρχουν και κάποιες πύλες που με κάποιους τρόπους, στους οποίους εμείς μαθαίνουμε πάντα μόνο τα μισά πράγματα, έχουν καταφέρει και έχουν ενεργοποιήσει, έχουν κάνει δηλαδή μια ρογμή στην ουσία μεταξύ των διαστάσεων. Στις φυσικές πύλες, οι ισχυρισμοί είναι οι εξής. Ότι κατά κύριο λόγο, από τα πολύ παλιότερα χρόνια, τις βρήκανε, τις αντιληφθήκανε τέλος πάντων, με τα διάφορα τεχνάσματά τους, και πάνω εκεί ή στα σημεία εκείνα τέλος πάντων έχουν δημιουργήσει πολύ σημαντικούς ναούς. Λοιπόν, στο δε τεχνικό κομμάτι, σε αυτές δηλαδή ας πούμε τις πύλες οι οποίες έχουν προσπαθήσει και έχουν κάνει από σκοπό τέλος πάντων. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Έχουμε διαβάσει για τα 13 γυάλινα κρανία που ήταν πολύ ωραίο. Μπράβο, σωστός Λοκουμάδες. Σωστός. Ναι, τα οποία κιόλας είναι και από μικρότερο προς το μεγαλύτερο. Μπράβο, και έχουν βρεθεί. Λένε ότι αν τυχόν βρεθούν όλα μαζί, ζήτω που χεστήκαμε. Ναι, και είναι από εκεί, από μεριά Μάγεν, Άζτεκ, τέτοια μεριά. Λοιπόν, από εκεί μετά, στο τεχνικό κομμάτι, σε κάποια εργαστήρια προφανώς το κάνουν αυτό. Έτσι, έχουν προσπαθήσει να δημιουργήσουν πύλες. Πολύ λίγες από αυτές έχουν κατορθώσει να τις κρατήσουν ανοιχτές ή ενεργές. Στις περισσότερες απλά ή αποτύχανε ή με το που προσπάθησαν να την ανοίξουν για κάποιο λόγο πάλι ξανά πέσαν. Είναι τρομερά πολύ δύσκολο και πολύ ευαίσθητο το θέμα το να ανοίξεις κάποια πύλη. Αν σε κάλυψα έστω και προσωρινά στην ερώτηση, ή αν έχεις κάτι άλλο. Ο Nick Crowded στο TikTok λέει θύρα και κύθρα και αντικύθρα είναι πύλες όπως και από και κάποια άλλα. Εγώ θεωρώ ότι όλη η Ελλάδα είναι μια μεγάλη πύλη. Είναι. Λοιπόν, κοίτα. Καταρχήν όλη η Υδρόγειος έχει πάρα πολλές πύλες. Υπάρχουν πάρα πολλές πύλες οι οποίες βρίσκονται υπερβολικά πολύ κοντά στην επιφάνεια της γης. Υπάρχουν άλλες οι οποίες βρίσκονται στην επιφάνεια της θάλασσας. Ναι. Στο έδαφος και στην επιφάνεια της θάλασσας. Υπάρχουν άλλες οι οποίες είναι υπόγειες. Ναι. Όπως επίσης υπάρχουν και πουράνιες. Είναι αυτό που ήθελα να πω, ότι δεν υπάρχουν μόνο πυραμίδες πάνω στη γη, υπάρχουν και υποθαλάσσιες πυραμίδες φτιαγμένες. Και υποθαλάσσιες υπάρχουν, εννοείται. Έτσι, και το έχω αυτό στο επόμενο που θα πω. Είναι σημεία τα οποία για κάποιο λόγο τέλος πάντων, όλες αυτές οι ενεργειακές συντεταγμένες και όλα αυτά τα, πώς να το πω τώρα, τα πολύ εξειδικευμένα μαθηματικά, έχουν πέσει στο σημείο αυτό, δίνουν το σημείο 0. Έτσι, το σημείο 0 που λέμε, υπάρχει λόγος πιο σοβαρός που το λένε σημείο 0. Έτσι, Ναι. Μπορεί να είναι η αρχή, μπορεί να είναι οτιδήποτε άλλο. Έτσι. Δυστυχώς, ευτυχώς δεν έχω αυτή τη γνώση για να δώσω πιο καλές λεπτομέρειες. Είναι από πράγματα τα οποία έχω παρατηρήσει, έχω κοιτάξει και όχι τίποτα άλλο, δεν τα πολυεμπιστεύομαι κιόλας, γιατί γενικά η παραπληροφόρηση δίνει και παίρνει. Μόνο μια πυραμίδα είναι τώρα, λέει, ενεργή.
Αχ, κάτι έγραψε ο Λοκουμάς. Μόνο μια πυραμίδα είναι τώρα ενεργή και υπόγεια στην Αλάσκα το ξέρουν όλες οι μεγάλες δυνάμεις. Το έχω διαβάσει και αυτό. Καταστροφή βομβαρδισμοί νήσων Φόκλαντ για να κλείσουν πύλες. Ναι. Αυτό που είπε και ο Στέλιος. Ναι, παιδιά, πύλες υπάρχουν παντού, οπουδήποτε. Είχα κάνει την προπερασμένη πριν 2 εβδομάδες, 3, είχα κάνει λουκουμάδες, είχα κάνει για το... Είχες κάνει λουκουμάδες? Όχι, δεν είχα κάνει λουκουμάδες. Ναι, ρε, ναι, λουκουμάδες είναι, εντάξει, είναι username. Είχα κάνει για Ανταρκτική και Αλάσκα και τι κρύβεται εκεί πέρα. Εν τω μεταξύ έχουν πει ότι υπάρχει και μια ενεργή πύλη, η οποία βρίσκεται σε κάποιον πάρα πολύ μεγάλο ναό, πολύ γνωστό ναό γενικά ανά τον κόσμο. Ναι. Μου διαφεύγει. Και... Μια μεγάλη πύλη. Τι? Μια μεγάλη πύλη, είπες. Όχι, μου διαφεύγει ο ναός. Ποιος είναι αυτός, δεν θυμάμαι ούτε περιοχή, ούτε τίποτα. Υπάρχει και η Γιοναγκούνι της Ιαπωνίας, η πυραμίδα του βυθού. Υπάρχουν οι πυραμίδες στην Πολυνησία, η πόλη των πλωτών πυραμιδών. Υπάρχουν πάρα πολλά. Συνδέεται και το πείραμα της Φιλαδέλφειας, γι' αυτά ήθελα να μιλήσω, αλλά θα τα πω την άλλη εβδομάδα. Ξέρεις, μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, κάτσε να σε δείχνω εσένα, ναι. Μου είχε κάνει εντύπωση, ναι. Βέβαια αυτό ήταν σκίτσο, ήταν ζωγραφιστό, δεν ήταν πραγματικό. Κάποιος και καλά έχει ζωγραφίσει τις 3 πυραμίδες τέλος πάντων, αλλά και καλά έχει αφαιρέσει το χώμα, ναι. που αυτές οι πυραμίδες συνεχίζουν σαν, όχι οβελίσκοι, δεν νομίζω να λέγονται οβελίσκοι, σαν πυλώνες τέλος πάντων, αρκετά μέτρα μέσα στη γη. Και κάποιοι άλλοι λένε τέλος πάντων ότι εκτός από την πυραμίδα πάνω, το οποίο τι βλέπουμε εμείς πάνω από το υπέδαφος, από το έδαφος, από την κάτω μεριά τέλος πάντων πάλι υπάρχουν διάφορα ποινία ουσιαστικά για συσσόρευση ρεύματος. Ναι, και γι' αυτό δεν μπορώ να πιστέψω κάποιους τι γίνεται. Πάνω οι πυραμίδες κάποιες έχουν χρυσό, είναι επιχρυσωμένες. Αυτό το ξέρεις ότι το έχουν πάρει από εκεί πάνω, γιατί είναι κεραία. Φυσικά. Λοιπόν, ξέρεις πόσο κοστίζει το χρυσό τώρα? Όντως, λουκουμάδες, αυτό που είπα την περασμένη εβδομάδα, ότι όντως έχουν χτιστεί όλοι οι ναοί, καθολικοί ναοί, ορθόδοξοι ναοί, πάνω σε αρχαίους ναούς. Και ευθυγραμμίζεται η Αγία Τράπεζά τους με το βωμό αυτού του ναού, σε μία ευθεία. Και για να το απενεργοποιήσουν την ενέργεια του βωμού, βάζουν λείψανα Αγίων από κάτω από την Αγία Τράπεζα για να τα απενεργοποιήσουν. Παναγιώτη, λες για την πύλη στο ναό που λέω, στην Τουρκία. Σε αυτό έχεις απαντήσει ή έχω χάσει? Καλά, εντάξει, στο YouTube το έχουμε παρατήσει σήμερα πίσω. Δεν το έχουμε αφήσει. Γράφει ο Παναγιώτης, λοιπόν, δίνει ρέστο ο Παναγιώτης. Λοιπόν, η πληροφορία που έχει δώσει ο Παναγιώτης. Αδερφέ, πραγματικά δεν θυμάμαι άμα είναι εκεί. Λοιπόν, λέει ότι είναι στην Ιεράπολη. Πώς το είπα έτσι? Η Ιεράπολη, λοιπόν. Ναι. Έτσι, στο σύγχρονο Παμούκαλε, στην Τουρκία. Ενδεχομένως δεν είναι αυτό. Σωστό. Πάρα πολύ σωστό, λουκουμάδες. Το έχω ξαναδιαβάσει αυτό, ότι κουβαλούσε ο Μωυσής πάντα και την κυβωτό του... Όχι την κυβωτό, την κυβωτό της Διαθήκης. Γιατί όντως ήταν σύγχρονη τεχνολογία. Ρε παιδιά, αφού με βλέπετε σε live, γιατί μου στέλνετε μηνύματα στο Messenger? Δεν υπάρχει περίπτωση να απαντήσω. Δεν υπάρχει. Ναι, γιατί ήταν... Γιώκα μου, τι ερώτηση τώρα είναι αυτή που έχεις κάνει πραγματικά? Ο γιος μας. Ναι. Πού την έκανε την ερώτηση? Ποιος μας έχει κατασκευάσει όμως? Ποιος μας έφερε στη γη σαν ενέργειες? Τώρα δεν πας από το σπίτι εκεί πέρα να κάτσεις να του τραβήξεις τα αυτή που κάνει τέτοιες ερωτήσεις? Ο γιος μας έκανε αυτή την ερώτηση. Ναι. Πάει φυρί, να κάτσουμε να αλλάξουμε όλη τη δομή τώρα.
το τι έχουμε κάνει αυτή τη στιγμή. Δεν τα λέει όταν είναι εδώ. Τα λέει όταν λείπουμε. Όταν δεν είναι Μα εδώ. κρύβεται πίσω από το πληκτρολόγιο για αυτό, Ναι. δεν καταλάβεις τι κάνει. Ναι. Λοιπόν, ποιος μας κατασκευάζει όμως? Για εξήγηση στο παιδί. Στο παιδί μας. Ποιος μας κατασκευάζει. Κοίτα, θα σου πω, γέ μου, εγώ σε κατασκεύασα. Το βλέπεις όλο αυτό? Εγώ. Το βλέπεις όλο αυτό το DNA σου, το κύτταρο, το κάθε κύτταρο σου ανήκει σε μένα, ναι. Εντάξει, εγώ σε κατασκεύασα. Τέλος. Θα σε στεναχωρήσω. Ψαράκι ήσουνα που βγήκες μες στη στεριά, φιλαρακό. Εγώ. Ανήκει σε μένα, ναι. Όταν ψοφήσω, κάνω τι θες. Ναι, είμαι Ελληνίδα μάνα. Είμαι. Μπορεί να είμαι Ελληνοαυστραλέζα, να έχω γεννηθεί έξω, να έχω μεγαλώσει έξω, αλλά είμαι Ελληνίδα μάνα. Δεν υπάρχει. Να σας πούνε ιστορίες τα αγόρια εδώ πέρα. Λοιπόν, Πολλές. λοιπόν. Η κατασκευή μας Θα μιλήσει ο μπαμπάς τώρα. Εγώ δεν μιλάω. έχει γίνει μέσα στο απόλυτο σκοτάδι. Μέσα στο απόλυτο χάος. Έχει συνομωτήσει όλο το σύμπαν, όλα τα γεγονότα του σύμπαντος, για να έχεις μία μοναδική στιγμή, την ώρα εκείνη που γίνεται η σύλληψή σου, που την ώρα εκείνη απλά υπάρχει ένα μικρό τσικ, μια πολύ μικρή λάμψη. Όσοι το έχουν δει... Εμένα μου έχει χαραχτεί αυτό το πράγμα στο μυαλό, ότι είναι απίστευτο αυτό το οποίο γίνεται όταν το σπερματοζωάριο γονιμοποιεί το άριο, δημιουργείται τάση. Ήρθε το τάση. φως. Ήρθε Μέσα το στο φως. σκοτάδι, Μέσα από το σκοτάδι ακριβώς. γεννιέται το φως. Οπότε πάμε τώρα Τέλος. στο χρυσό κανόνα. Χωρίς σκοτάδι δεν θα μπορούσες να δεις τίποτα. Χωρίς σκοτάδι, λοιπόν, Γιώκα μου, φως δεν θα βλέπεις. Πολύ ωραίο. Μπράβο, αγάπη μου. Πολύ σωστό. Σε αποστόμωσε ο μπαμπάς. Τέλος. Πάρ' τη μάνα σου τώρα. Πολύ ωραίο αυτό που λες, ναι, η κατασκευή του ανθρώπινου σώματος προέρχεται από το Λοιπόν, θεϊκό πεδίο να με κάνω παρέμβαση κάτι. του Δία. Να κάνω κάτι. Πολύ ωραίο αυτό που είπε ο Νίμο. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να κάνω κάτι, λέει, γιατί άμα δεν μπενέψουμε, λέει, τα μουσια μας. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ. Word. Μπράβο. Σωστό, Αναστασία μου. Ναι, όταν γίνεται η σύλληψη δημιουργείται το φως. Έγινε το φως, λέει ο Θεός. Λοιπόν, Έτσι. και επειδή λοιπόν έχω μπει σε μια διαδικασία. Θα διαβάσεις από το βιβλίο. Ναι. Λοιπόν, πριν δεν έχει έρθει ξεκινήσει, ακόμα, θα έρθει. Πριν Θα ξεκινήσει, έρθει. έχω γράψει κι εγώ βιβλίο, αλλά εμένα μπράβο, τα γεια δικά σου, μου δόξα. έχω γράψει βιβλίο, το οποίο είναι και στα αγγλικά και στα ελληνικά. Λέγεται το βιβλίο της Σιωπής, η ανάδυση της μνήμης στα ελληνικά, το οποίο εμένα είναι πιο πολύ μυθικό, φάνταση, αλλά έχει και λίγο από ακασικά αρχεία δικά μου μέσα κτλ. Και έρχεται και ένα δεύτερο βιβλίο δικό μου, όχι τώρα, αργότερα, το οποίο θα είναι η αυτοβιογραφία μου. Αυτή τη στιγμή είμαι στην ηλικία 15 ακόμα. Δεν έχω... Το προχωράω. Και κάτσε να γράψει και ο Στέλιος ένα βιβλίο, το οποίο... Όχι, Δεν θα όχι πεις τίποτα, τίτλο. ούτε τίτλο, ούτε τίποτα. Αργεί να έρθει. Ναι, αργεί να έρθει. Λοιπόν, για την φανταστική ερώτηση που κάνει ο γιος. Έχω γράψει το εξής και αυτό θα είναι στην εισαγωγή. Περίμενε, και ποιος κάνει bullying το παιδί μου μέσα στο YouTube. Ψηλέ, θα έρθω εκεί που μένεις και την έβαψες. Κανένας, ξέρουμε που μένεις. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο σοβαρά.
Πάμε. Λοιπόν, γράφω το εξής στην εισαγωγή του βιβλίου. Παντού σκοτάδι. Ένα σύντομο ηλεκτρικό φορτίο. Ένα ρυθμικό βουητό και μια ζέστη εμπιστοσύνης μέσα σε έναν ωκεανό γενετικών υλικών και συμπαντικών γεγονότων. Επέτρεψε την αρχή της μοναδικότητάς σου. Θα χρειαστεί σχετικά λίγα χρόνια μέχρι να πάρεις μια τέτοια μορφή κατάλληλη για επιβίωση. Και ενώ όλα κυλούν με ασφάλεια και ηρεμία, νιώθοντας την κάθε βιολογική σου αλλαγή, ξαφνικά φως και η πρώτη σου τρομαγμένη αναπνοή να είναι κλάμα, κάνοντας να μοιάζει με δήλωση. Χαρίζοντας χαρά, ανακούφιση και ελπίδα σε αυτούς που σε κρατάνε στα χέρια σου. Στα χέρια τους. Αυτό, έλα, δεν προχωράω άλλο γιατί μετά θα μαρτυρήσω το βιβλίο, γιατί αλλάζω πολύ και εντάξει. Ναι, παιδιά, το ετοιμάζει. Οπότε είναι αυτό που σου λέω με λίγα λόγια, ότι αδερφέ μου, γιώκα μου, σπλάχνο μου, αίμα μου, στα σκοτάδια γίνανε όλα. Ο γιος αν ήξερε ότι έχεις γράψει αυτό, ήθελε να το διαβάσεις. Όχι. Δεν ξέρει. Όχι, η πλάκα είναι ότι δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει ότι ετοιμάζει βιβλίο ο Στέλιος. Είναι φανταστικό. Έχει να δώσει πολλά. Πρέπει να το τελειώσει, γιατί πρέπει να του το φτιάξω, δηλαδή να του το βάλω. Θέλω να το έχω τελειώσει. Μέχρι το Πάσχα, λίγο μετά το Πάσχα, θέλω να το έχω τελειώσει. Ναι. Να το φτιάξω, να το ετοιμάσω, να εκδοθεί το βιβλίο. Και του Στέλιου. Το διάγραμμα Σούμαν είναι και έχουν δώσει και και το, πώς το λένε, όχι τον παλμό της γης, τέλος πάντων, τη συχνότητα της γης είναι κάπου στο 7,2-7,8 Hz. Ο μικρός τίτλοι λέει εισαγωγής, ξεκινάει η ταινία. Σε τρολάρει ο μικρός. Μικρέ. Μικρέ. Λοιπόν, παιδιά, ναι. Για να μιλήσουμε, τώρα μας έδωσαν άλλο ένα, πολύ ωραίο, για τους άθλους του Ηρακλή, είπε ο Λαμ, για τους συμβολισμούς και τους άθλους του Ηρακλή. Πολύ ωραίο αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Θα κάτσω. Κάτω ένα screenshot. Κάτω ένα screenshot, να το βάλουμε και αυτό μέσα, να το κάνουμε... Να δω πότε θα την κάψουμε αυτή τη λίστα. Άκου να σου πω κάτι. Έχω τώρα, από εδώ και πέρα, αφού μπαίνω στο χειρουργείο... Ευχαριστώ στο TikTok για την καλή επιτυχία. Μακάρι να πάει, όχι τέλεια, εντάξει, να κυλήσει. Επειδή μπαίνω στο χειρουργείο την άλλη εβδομάδα, έτσι, και δεν θα μπορέσω να πάω για έρευνες για τουλάχιστον 6 εβδομάδες. Θα μας τρώνε εδώ στη μάπα, θα μας τρώτε, ναι, θα κάνουμε live συνέχεια. Εδώ. Και θα κάνω και τη μεγάλη διαφορά στο βιβλίο. Θα κλείσω με τον τίτλο, με το τέτοιο ότι... Ποιο? Ναι, κάνουμε και έρευνες στο κανάλι μας στο YouTube. Τις ανεβάζουμε κάθε Κυριακή. Αξιερέ, τις ανεβάζουμε κάθε Κυριακή την έρευνα και μετά ανοίγουμε και live για να μιλήσουμε για το... Για το τι είδατε στην πρεμιέρα, τέλος πάντων. Σε ευχαριστώ, Αερικό. Κάθε Κυριακή το κάνουμε αυτό. Ευχαριστώ, παιδιά, ευχαριστώ. Καλά θα πάνε. Ναι, με βλέπω. Ναι, Μαρία, από μέσα με τον ορό και τον καθετήρα στο χέρι θα κάνω live μέσα από το νοσοκομείο. Υπάρχει περίπτωση από κάτω είναι το νεκροτομείο. Άμα είναι να πάρω και το EVP να κάνω από κάτω. Εννοείται. Είναι κανείς εδώ. Ο Ηρακλής, το κλέος, η δόξα της Σύρας. Όντως. Ευχαριστώ, παιδιά μου, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Λέει η Εβίτα, εγώ επιμένω πρέπει να οργανώσουμε εκπαιδευτικές εκδρομές με την Κατερίνα σε Αίγυπτο, Βατικανό, Κολουπού, να πάμε μεγάλη παρέα μαζί όλοι. Κοίτα, Εβίτα, πρόπερση,
που είχαν έρθει οι Αμερικάνοι με τον Grant Wilson. Αυτό έκανα μαζί με τον Grant Wilson. Έκανα dark tourism και τους πήγαμε σε όλα τα αρχαία ελληνικά μέρη, το οποίο τους έκανα και διαλογισμό, τους έκανα και καναλάρισμα στους ίδιους που ήταν εκεί πέρα. Ήταν απίστευτο. Θηροειδή έχω. Έχω θηροειδή, έχω χασιμότο. Από ό,τι κατάλαβα εννοεί μάλλον για το τι ισόη Είδος επέμβαση ιστεροκτομή. Hysterectomy. Τι είναι το καναλάρισμα. Πώς να το εξηγήσω τώρα το καναλάρισμα. Εγώ το ξέρω στα αγγλικά, τι να το εξηγήσω εγώ στα ελληνικά. Πες το στα αγγλικά σιγά σιγά και θα την βγάλουμε. Είτε ο ίδιος, εγώ, είτε κάποιον άλλον άνθρωπο, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σαν κανάλι. Να γίνει channeling, μπράβο, να γίνει υποπός και δέκτης συντοχρόνως και να εκπέμπει και να παίρνει πληροφορίες και να δίνει πληροφορίες και να παίρνει, είναι κανάλι. Πώς είναι το κανάλι στην τηλεόραση, να το πω πιο απλά, στο ραδιόφωνο που προσπαθείς να πιάσεις τη συχνότητα για να ακούσεις κάτι. Ακριβώς έτσι είναι και το καναλάρισμα. Είτε το κάνει κάποιος που ξέρει να το κάνει, είτε, μπράβο, αυτό που είπα, αερικό, ποπός και δέκτης. Είτε το κάνει κάποιος που ξέρει να το κάνει, είτε κάποιος που ξέρει να το κάνει σε κάποιον άλλον, τον οποίο όταν είναι η πρώτη φορά που το κάνει κάποιος άλλος, δεν τον αφήνεις πολλή ώρα μέσα στο καναλάρισμα. Max 5 με 7 λεπτά. Στο λίγο πιο επιστημονικό και καλά είναι ότι επειδή οι συχνότητες στην ουσία είναι σαν πλέγμα, το καναλάρισμα έχει τη δυνατότητα να κάνεις το εξής, να δημιουργήσεις μία δομή μέσα σε όλο αυτό το χάος για να μπορέσουν κάποιες συχνότητες να εγκλωβιστούν μέσα εκεί. Οπότε να μπορέσεις να τις αντιληφθείς. Είτε ο πομπός, είτε μάλλον σαν πομπός, είτε σαν δέκτης. Λοιπόν, Σέλιο Κατερίνα μου, καλό βράδυ. Από το νοσοκομείο σας παρακολουθώ. Σας αγαπώ. Τα φιλιά μου η Αναστασία M6Z. Περαστικά, σου. κοριτσάκι μου, περιστικά. Περαστικά σου. Λοιπόν, με το καλό σπίτι σου, καλή ανάρρηση. Και αν είσαι σε βάρδια, πάλι με γρήγορα σπίτι σου. Εβίτα, αναλαμβάνεις το tour. Ναι, στον Νικόλα έχω δοκιμάσει καναλάρισμα, channeling. Αυτά. Παιδιά, όπα, χαλαρώστε λίγο εσείς με Αίγυπτο, ταξίδια και τα σχετικά. Έχω ένα νεφρό. Γιατί έχεις ένα νεφρό? Γιατί όλο το υπόλοιπο μου το έχεις πάρει το δεύτερο. Εγώ. Και βγαίνει αργά, δεν αναπτύσσεται γρήγορα. Λίγο. Σιγά σιγά. Μάλιστα. Η Εβίτα θα το οργανώσει. Όλοι για Αίγυπτο. Όλοι πάνε Αίγυπτο, παιδιά. Θα το κάνουμε, τέλος. Θα γίνει tour και θα πάμε στην Αίγυπτο, τελείως. Πρέπει να πάμε. Το συγκεκριμένο, το συγκεκριμένο που λες για την Επίδαυρο, το έχουμε σε θέμα, κάποια στιγμή να το αναπτύξουμε. Είναι που είναι το Ασκληπιού. Γενικά με τα θεραπευτήρια, του Ασκληπιού. Ναι. Το έχουμε σαν γενικό πακέτο. Όλοι να έρθείτε. Όλοι. Πάμε. Ο Νίκος έχει οργανώσει και χορηγούς, λέει, για την Αίγυπτο. Φοβάμαι όλα αυτά που θα γίνουν για μένα χωρίς εμένα. Κανόνισε, μην πέσουμε πουθενά περίεργα, Νίκο, και κάνεις εσύ την Αϊσέ και αυτός κάνει τη Φατμέ. Και τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Όχ, έσπασα τράγαλο. Περαστικά. Περαστικά, Αναστασία μου, περαστικά. Σιδερένια να είσαι. Ωραία. Δεν ξέρω, κάτσε εδώ πέρα να κοιτάξω μία πιο πάνω στο YouTube. Δεν έχει πολλά.
Το δαχτυλίδι που λέγατε πριν περιέχει γοργόνιο και είχε και ο Μέγα Αλέξανδρος το ίδιο. Το έχω διαβάσει και αυτό. Το έχω διαβάσει και αυτό, για το Μέγα Αλέξανδρο και το δαχτυλίδι. Και ότι περιείχε γοργόνιο μέσα. Και καλά, πανοπλία, στολή, τέλος πάντων, Ναι. στο ρουχισμό του Ναι. είχε γοργόνιο. Είχε γοργόνιο πάνω του. Ισχύει. Όπα, Παναγιώτη, όπα. Να μαζευτούμε όλοι, λέει, θα μας βάλει λέει, τα εισιτήρια ο Στέλιος, έτσι, απλά το πέταξε τώρα εκεί. Κανόνισε να αρχίσουν να μου φέρνουν τίποτα λογαριασμούς, Η άλλη ετοιμάζει, λέει, τις καμήλες. Φύγαμε χωρίς το έχουμε πάρει χαμπάρι, φίλε. Έχουμε ταξιδιωτικό γραφείο. Όχι σαν χορηγό, σαν συνεργασία πάντως. Είμαστε, λέει, καλά παιδιά. Τα ξέρουμε τα περισσότερα, γι' αυτό δεν έχουμε πολλές ερωτήσεις. Μπράβο, ρε Νίκο. Έρχεται και ο αξίερος. Πάντως, ο τάφος του Μέγα Αλέξανδρου δεν πιστεύω ότι είναι στην Αμφίπολη, αλλά είναι Ελλάδα. Συμφωνώ, Δημητρά. Δεν είναι Αμφίπολη. Τώρα αυτό εγώ να του κάνω σίγαση. Πιανού. Του γιού μας. Λοιπόν, Άκου. η αλήθεια είναι ότι πριν 2 ή πριν 3 εκπομπές έχει αναφέρει η μαμάκα από εδώ για το missing link. Το missing link είσαι εσύ, παιδί μου. Η κακιά στιγμή. Έλα μωρέ, εντάξει τώρα, μην του μιλάς έτσι. Σ' αγαπώ, αλήθεια. Αλήθεια. Παιδί της είσαι. Παιδί μου είναι. Ναι. Hi, Matthew. Αχ, ευχαριστώ, Δανάη μου. Μωρή, μη μου στέλνετε μηνύματα στο Messenger. Δεν πρόκειται να τα πατήσω. Μη μου κάνετε γκλινγκλινγκ. Αχ, και ποιος το σώμα εξαφάνισαν οι Άγγλοι μόλις άνοιξε επίσημα η Αμφίπολη. Και ποιο το σώμα εξαφάνισαν οι Άγγλοι μόλις άνοιξε επίσημα. Λοιπόν, το βουητό, δεν ξέρω γι' αυτό να σου απαντήσω, θα το ψάξω. Λοιπόν, το βουητό στα αυτιά σημαίνει κάτι μεταφυσικό ανάλογα τι βουητό είναι, Λάουρα. Αν το έχουμε ψάξει το φυσικό φαινόμενο, ότι δεν είναι κάτι από τον αυχένα, ότι δεν είναι tinnitus που λέμε στα αγγλικά, ότι δεν είναι από φυσικό θέμα του σώματος, είναι ανάλογα σε τι δόνηση το ακούς, αν το ακούς σε ψηλή δόνηση, χαμηλή δόνηση, αν το ακούς ή αν το ακούς έτσι. Εάν το ακούς όλη μέρα, κάθε μέρα, συνήθως, δηλαδή εγώ, χτες παραδείγματος χάρη, προχτές, εγώ το ακούω συνέχεια. Το ακούω συνέχεια και έχω πάει και σε γιατρό, το έχω κοιτάξει και τα αυτιά μου για λαβύρινθο και για τις ενετσάιρες και τον αυχένα, τα έχω κοιτάξει όλα. Τις προάλλες όπως ήμουν ξαπλωμένη και δεν σταμάταγε. Ήταν πάρα πολύ έντονο. Και ξεκινάω και αρχίζω και ρωτάω, που κανονικά δεν πρέπει να το κάνω αυτό, και αρχίζω και ρωτάω, τι είσαι και τι θες. Και γινόταν διάσπαση ανάμεσα στο ή το θόρυβο, ερχόντουσαν λέξεις. Πώς είναι όταν κάνεις το Gunsville, που ακούς μόνο white noise. Ναι. Λοιπόν, ερχόταν λέξεις και σε κάποια φάση, κανονικές λέξεις, ρε παιδί μου, και σε κάποια φάση ψιλοφρίκαρα. Γιατί ήταν λέξεις οι οποίες κάποιες τις καταλάβαινα, κάποιες δεν τις καταλάβαινα, ερχόντουσαν σε μικρές προτάσεις και λέω, οκ. Δηλαδή, έπιανα συχνότητα εκείνη την ώρα. Μίλαγα, επικοινωνούσα. Πάντως, Γιώκα μου, με λίγα λόγια το missing link. Μαγνητική έχω κάνει, συγγνώμη. Αν μιλάς για μένα, Νίκο, έχω κάνει μαγνητική. Τα έχω κάνει όλα αυτά. Τα λινά ρούχα παράγουν τη χαμηλότερη δόνηση και έπρεπε μόνο αυτά να φοράμε.
Δεν το έχω ακούσει αυτό αυτό το πράγμα. Ναι, συγγνώμη, τι λέει ο γιος μας. Λοιπόν, όχι για το Missing Link που έλεγε. Ναι, Με λίγα λόγια, έτσι, τροχάδι, είναι στην ουσία μια μεγάλη περίοδο την οποία οι επιστημονικές κοινότητες, οι ανθρωπολόγοι και όλοι αυτοί τέλος πάντων σου λέει ότι θεωρούν ότι έχουν χάσει στη μελέτη τους, στην παρατήρησή τους ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί σου λέει ότι η εξέλιξη του ανθρώπου υπήρχε ένα σημείο το οποίο έγινε ξαφνικά ένα τεράστιο άλμα. Αυτό το άλμα λοιπόν δεν το έχουν βρει ακόμα. Δεν έχουν καταφέρει να βρουν στοιχεία που να μπορούν κάπως να το παρατηρήσουν, να το μελετήσουν, να βγάλουν κάποιο πόρισμα, οτιδήποτε. Εκεί βέβαια έρχονται τώρα άλλοι και σου λέει ότι ξέρεις κάτι, ενδεχομένως μπορεί να υπήρχε κάποια ένωση με κάποιο με κάποια εξωκοσμική φυλή. λένε. Οτιδήποτε άλλο. Λένε, αυτό είναι ότι όταν μας κατασκευάσαν, όταν μας φτιάξαν, όταν μας κάνανε create, οι Ανουνάκοι που λένε, οι ανώτατες φυλές, έτσι. Το missing link είναι ότι δεν βάλανε, ενώ στους πρώτους λέει, γιατί είμαστε η 7η γενιά, στις πρώτες, ακούς γέ μου, λοιπόν, στις πρώτες γενιές λέει βάλανε και τη χάρη τους, τις δυνάμεις τους, αυτά που είναι μέσα στο DNA μας και καταγεγραμμένα, γιατί όλα τα χαρίσματα είναι μέσα στο DNA μας αποτυπωμένα και καταγεγραμμένα. Δεν έχουν αφυπνιστεί ακόμα. Και μιλάμε για χαρίσματα το να κάνεις τηλεκίνηση, τηλεπάθεια, τα πάντα. Τα πάντα. Να αειωρηθείς, τα πάντα. Λοιπόν, μας διδάξανε, μας δώσανε γνώση, συνδέσαν το δικό τους DNA με το δικό μας DNA στις πρώτες φυλές, το οποίο αυτό μας έδωσε υπέρτατη δύναμη. Και γίνανε και οι πολέμοι να αντιστραφεί ο ένας απέναντι στον άλλον, η ανθρωπότητα, μας εξαλείψανε. Ξανά από την αρχή, μας εξαλείψανε. Λοιπόν, το missing link είναι ότι αυτά, ναι μεν υπάρχουν στο DNA μας, σαν αποτυπώματα, αλλά δεν έχουν ενσωματωθεί, υποτίθεται. Εγώ θεωρώ ότι έχουν ενσωματωθεί. Εκεί είναι, απλά δεν έχουν αφυπνιστεί, δεν έχουν ενεργοποιηθεί. Και το αερικό που είναι μέσα καταλαβαίνει τι λέω και αν συμφωνεί και αν μπορεί να προσθέσει και κάτι άλλο σε αυτό που λέω. Αυτό έχει να κάνει λοιπόν τώρα που λες, το πώς εξηγείται δηλαδή ότι από τα δέντρα και τις σπηλιές φτιάξαμε σπίτια, ανακαλύψαμε τη φωτιά, το φως και όλα αυτά. Έχει να κάνει με την παρατήρηση και με την επανάληψη της παρατήρησης. Και τα ζώα παρατηρούν. Δεν επαναλαμβάνουν όμως. Ναι, τα γέννη κατά τον Ησίωδο. Σωστά. Και εκτός από αυτό, εμείς έχουμε και την υπέρτατη περιέργεια. Φερρυπίν, ένα πολύ κλασικό παράδειγμα. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε το 10%, ούτε καν το 10%. Χρησιμοποιούμε το 3% του εγκεφάλου μας. Αν το χρησιμοποιούσαμε 3 με 5, λίγο παραπάνω, νομίζω ότι η ενθύμηση γίνεται. Μπράβο, Αερικό μου, σωστά, συγγνώμη αγάπη μου. Ναι, τίποτα, λέγε. Η καθεμία στην αγώνα is the same time, όλα μαζί. Ναι, Στέφ μου, ναι. Η Στέφ μου είναι η Στεφανία. Όλα καλά θα πάνε, κοριτσάκι μου, το έχουμε πει αυτό. Όλα καλά, θα δεις, το έχω πει. Τώρα δεν ξέρω αν η Einstein χρησιμοποίησε και το 7%, γιατί πίσω από τον Einstein, πίσω από το κεφάλι του Einstein, υπήρχε η γυναίκα του και ένας καραθοδωρής. Υπήρχε, μου φαίνεται ο καραθοδωρής. Ναι, αλλά και η γυναίκα του ήταν, λέει, πιο έξυπνη από τον Einstein. Θα την έλεγα την κακία τώρα, αλλά δεν τη λέω. Δεν τη λέω. Λοιπόν, Κλεφτράκος, αλλά το σέβομαι. αν ακούμε, λέει, και διαβάζουμε ορφικό ύμνο μνημοσύνης κάθε μέρα. Παιδιά, ξέρετε πόσο βοηθάνε αυτό που λέει το αερικό, πόσο βοηθάνε οι ορφικοί ύμνοι κάθε πρωί. Σε πολλά.
Ποιος γράφει? Λοιπόν, ναι, περί εξέλιξη ζώων και τα σχετικά. Αυτό έχει να κάνει με τη φύση. Αυτό έχει να Καθαρά κάνει και βάση μόνο. του Δαρβίνου, έτσι. Ότι προήλθαμε Δεν είναι από... μόνο. από... Όχι, δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Ότι σου λέω ότι κάποια ζώα αναγκαστήκαν και εξελιχθήκανε. Ναι. Ναι. Εξελίχθηκε ο τύπος των ζώων. Ενώ σε εμάς, εκτός από τη μορφολογία, εξελίχθηκε και ο εγκέφαλός μας. Αυτό που πήγα να πω πιο πριν, ένα πολύ χαζό παράδειγμα τέλος πάντων. Μετά από βροχή. Η βροχή στο χώμα γίνεται λάσπη. Αν έρθει μετά από αυτό το φαινόμενο, έρθει η ζέστη, η ηλιοφάνεια, ξέρω εγώ, και τα σχετικά, πολύ εύκολα αυτή η λάσπη μπορεί να γίνει σαν πυλό, σαν σκυρόδρομο. Όχι, σκυρόδρομο είναι το τσιμέντο. Έτσι, να γίνει σαν πυλός. Τώρα, αν τυχόν αρχίσανε κάποιος, κάποια στιγμή, το είδε, το παρατήρησε αυτό και σου λέει ότι «ΟΚ, μπορώ να του δώσω και μια μορφή α», μπορεί να ξεκίνησε να φτιάχνει σιγά σιγά κάτι σαν κύπελο. Ή σε πολύ μεγάλους λάκους να άνοιξε μια τρύπα και να μπει και μέσα και να ρίξει να το διαμορφώνει σαν σπίτι. Και πάει λέγοντας. Γι' αυτό σου λέω ότι έχει να κάνει με την επανάληψη της παρατήρησης. Στα ζώα, η μόνη επανάληψη που γίνεται με την παρατήρηση είναι μόνο σε θέμα επιβίωσης ως προς το κυνήγι και ως προς την αναπαραγωγή. Εκτός από τα δελφίνια. Εκτός από τα δελφίνια. Τα δελφίνια... Τι φλάκας που είσαι. Τώρα θα γελάει ο Χρήστος. Λοιπόν, εκτός από τα δελφίνια που όντως μαραζώνουν. Είναι το πιο κοντινό στον άνθρωπο το δελφίνι και στην νοημοσύνη και στο πώς είναι με το... Στο πώς εκφράζει τα συναισθήματά του, όλα αυτά. Μην ξεχνάμε τα δελφίνια, λέει, ήταν βάση μυθολογίας, ιστορίας, γιατί εγώ δεν το λέω μυθολογία, το λέω ιστορία. Ήταν άνθρωποι, λέει, τα δελφίνια. Αλλά δεν θυμάμαι ποιος τους καταράστηκε, ο Απόλλωνας. Εδώ, αερικό, βοήθα λίγο. Μπράβο, εξού και η δελφίνη. Μπράβο, καλά θυμόμουν αυτό. Ναι. Μπράβο. Ο Απόλλωνας. Μπράβο, ρε αερικό. Χριστό, σε αυτό περίπου το χρονικό σημείο, ας το πούμε, έρχεται αυτή η μεγάλη απορία του ότι αυτό που λέμε το μεσηλικία. Το μεταξύ, εγώ προσέχω YouTube, εσύ κοιτάς TikTok, τα έχουμε κάνει μπάχαλο. Όχι, εγώ κοιτάω TikTok γιατί και ο Λοκουμάς έγραψε πάρα πολλές λοκουμάδες, όχι Λοκουμάς, μην τον λέω τον άνθρωπο Λοκουμά. Ναι, Γι' αυτό απαγορεύεται να γεννήσει μια γυναίκα στο νερό με το δελφίνι, γιατί μπορεί το δελφίνι να επικοινωνήσει με το μωρό που είναι ακόμα μέσα, με τη συχνότητα. Είναι απίστευτο. Δεν ξέρω αν το έχουν κάνει και σαν πείραμα, κάπου το έχω διαβάσει αυτό. Οι πολύ φραγκάτοι γεννάνε με δελφίνια. Οι γυναίκες. Οι λιγότερο φραγκάτοι γεννάνε και σε πισίνες. Αλλά οι πιο φραγκάτοι γεννάνε και με δελφίνια. Ναι. Δέλφης, μήτρα. Σωστό. Το ιερό δισκοπότηρο. Άλλος ένας πόλεμος γι' αυτό. Ότι η μήτρα της γυναίκας είναι το ιερό. Είναι το μητρικό σκάφος, παιδί μου. Είναι το ιερό δισκοπότηρο. Μας πέρασε σήμερα συνείδητα μηνύματα και λοκουμάδες. Δεν υπάρχει περίπτωση αερικό να τηγανίσω λοκουμάδες. Ευθύνη εδώ ο χρήστης, αυτός ο συγκεκριμένος, κύριος, κυρία, δεν ξέρω τι είναι, με το συγκεκριμένο όνομα πρέπει να αρχίζει τις παραγγελίες. Εγώ έχω φορτωθεί εδώ πέρα για από εσάς εισιτήρια για Αίγυπτο. Πληρώστε κάτι και εσείς δηλαδή. Προσπαθώ να, ξέρεις, όσο μπορώ να προλάβω και τα μηνύματα και στο TikTok και στο YouTube. Αλλά, ξέρεις, κάποια τα χάνω, κάποιοι πολλοί είπανε γιατί κάνουν, δεν τους πρόλαβα τους κακομοίριδες. Τίποτα. Καταρίνα είχε κάνει κάποια στιγμή μια εκπομπή που το είχε αναφέρει αυτό και λέει για τους σαυρόμορφους, ναι. Τι να βρούμε χορηγό. Αν ο χορηγός μπει σε εμάς και δει τις απαιτήσεις που έχουμε, κάποιοι από εδώ πέρα ζητάνε λουκουμάδες, άλλοι θέλουν ταξίδι για Αίγυπτο. Δεν νομίζω να συμφέρει. Η σαυρόμορφη γέ μου... Οκ.
Οκ. Φημολογείται ότι είναι αυτοί οι οποίοι τελικά συνέχισαν και παραμένουν στον πλανήτη Γη. Και απλά επειδή έχουν την ιδιότητα ή την ικανότητα, τέλος πάντων, να αλλάζουν και μορφή, δέρμα ή οτιδήποτε άλλο πέστο, Ναι. ζουν ανάμεσά μας. Έχω δει και εγώ σαυροειδή και πλοιάδιο. Και ναι, και στη δήλωση απαγόρευσαν να συνευρεθούν άνθρωποι, φοβούνται τη θεϊκή δύναμη που θα λάβουν. Το ξέρεις ότι στη δήλα απαγορεύεται. Γιατί λέει Η δήλωση, επειδή νομίζω την έχει η UNESCO. Όχι, αν δεν βάλω το χέρι μου από στη αρχαιοτάτων χρόνων. Από Όχι, τότε από- που γεννήθηκε, δεν ξέρω, όχι. Συγγνώμη, όχι, ήταν κομβικό σημείο η Ακριβώς. δήλωση. Ήταν κομβικό σημείο. Ήταν το πλουσιότερο λιμάνι Ναι. η δήλωση. Κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι και εγώ για ποιο λόγο, που κατέρευσε τέλος πάντων οικονομικά και τα σχετικά, φύγαν όλοι και κάποιο διάταγμα βγήκε, κάποια εντολή ότι στο συγκεκριμένο νησί απαγορεύεται και να γεννηθεί άνθρωπος, μάλλον απαγορεύεται να πεθάνει άνθρωπος, οπότε απαγορεύεται και να γεννηθεί άνθρωπος. Ναι, μπράβο. Και γι' αυτό Σωστά. πλέον έμεινε ακατοίκητη. Κατερίνα, πάρε την οικογένεια και ελάτε Γερμανία και μετά βλέπουμε για Αίγυπτο. Θα έρθω και Γερμανία. Δεν θα μου. Πρέπει να βρούμε τρόπο, Κατερίνα, να πολλαπλασιάζω πιο γρήγορα τα κύτταρα. Να δίνω περισσότερα νεφρά. Εγώ... Εσύ, πόσα τσιγάρα έχεις κάνει? Και εγώ έχω κάνει μόνο ένα. Καλά. Θα μου επιτρέψετε. Είναι η σειρά μου. Μπορείς να καπνίσεις. Όχι. Αν είναι το Ναι, YouTube. Στο γι' YouTube, αυτό. παρόλο που το έχω κάνει over 18, δεν μπορείς. Πώς θα το έχεις κάνει? Over 18. Over 18. Oh, really? Κοροϊδεύεις την προφορά μου. Of course not. Α, είπα μήπως. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, αν μπορούσα να συντονίσω. Μη γελάς αερικό. Αν μπορούσα να συντονίσω αυτά που γράφουν στο YouTube, στο TikTok, είναι απίστευτα. Έχουν φτιάξει... Σε ευχαριστώ, Αξίερε, σε ευχαριστώ. Και εγώ σ' αγαπάω, Ερικό μου όμορφο. Λοιπόν, να σας συντονίσω το τι γράφουνε μέσα εδώ. Έχουν πάρει φωτιά μέσα στο YouTube. Και αν όμως επειδή σαν σαύρα βγήκαμε από τη θάλασσα, όπως λένε οι επιστήμονες, οι σαυροφόροι είναι πραγματική υγιεινή. Όχι, γέ μου. Δεν βγήκαμε από σαύρες. Αυτή είναι βάση... Οκ, να το πάρουμε επιστημονικά. Ξεκινήσαμε από αμοιβάδα και κοίτα που φτάσαμε. Λοιπόν... Καλά, λάθη γίνονται. Δεν δέχομαι ότι ήμουνα μια αμοιβάδα. Και έγινα σαύρα μετά και έγινα δεινόσαυρος. Αν και δεν πρέπει, θα το πω, να το ψάξετε. Υπάρχει κάπου στο YouTube. Βέβαια είναι AI creation. Creation. Υπάρχει ένα κανάλι συγκεκριμένο. Καλησπέρα, Φίνιξ. Ναι. Ένα κανάλι συγκεκριμένο, το οποίο μιλάει για το σύμπαν και το τι έχει γίνει και το πώς έχει γίνει και τα σχετικά. Ψαχτείτε και δείτε. Υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο επεισόδιο, αν θυμάμαι καλά, λέγεται... πώς τους λέγανε τους εξωγήινους λυρίου, όχι. Ηλυρίους. Όχι. Που μοιάζουν με... που είναι λεοντόμορφοι. Ηλύρι. Λυρί. Ωραία. Να κοιτάξετε Λύρι. για λύριους. Είναι λύρι και... Το που κόλλησε στο μυαλό μου τώρα. Είμαστε φτιαγμένοι από Τέλος εργαστήρια. Αυτό που λέει Λύρι Σελήνη. και σαύρες. Ψαχτείτε το. Δίνει στοιχεία και καλά και πώς δημιουργήθηκε ο άνθρωπος από το σύμπαν και πώς καταλήξαμε εδώ στη γη. Είναι πολύ ωραίο. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται καθόλου το κανάλι. Κρίμα. Είναι πάντως όλο AI. Γύρω στο μισάωρο είναι το κάθε βιντεάκι τους. Ακριβώς. Λοιπόν, πώς ήρθαμε στη γη. Φτιαχτήκαμε σε αυτό που έγραψε και η Σελήνη, η γέ μου, ότι είμαστε φτιαγμένοι σε εργαστήρια. Σε εργαστήριο.
Άρα αυτό που λέει η Σελήνη, μήπως οι εξωγήινοι είμαστε εμείς. Εμείς είμαστε εξωγήινοι. Ο γιος μου έχει όλο απορίες σήμερα. Πρώτη φορά που το έχει πάρει φόρα και ρωτάει τόσα πολλά το παιδί. Κυκλοφορεί φήμη την Ακρόπολη, μας την έκτισαν οι Αλβανοί. Ορίστε. Όπως το πες, φήμη. Οκ. Νίκο, θα το βάλω σε λειτουργία πτήσης. Λοιπόν. Οκ. Εντάξει. Δεν είμαστε, λέει, φτιαχτοί για αυτόν τον πλανήτη. Κοίτα, όταν ήρθανε οι Ανουνάκοι, τα ερπετοειδή, οι Ανουνάκοι, όλοι αυτοί που ήρθαν για να πάρουν το χρυσό που είχε η Γη, γιατί το θέλαν για το δικό τους πλανήτη και για τα διαστημόπλοιά τους. Και σου λέει, ωραία είναι εδώ. Ας αμολύσουμε έτσι εδώ πέρα αυτούς. Είδες, Σελήνη, δεν με παρακολουθεί. Όλα απορίες είναι σήμερα. Ο γιος μου. Όχι, μ' αρέσει που συμμετέχει. Μ' αρέσει που συμμετέχει. Και ρωτάει, γιατί είναι πολύ ωραίο αυτό που κάνει. Ναι, υποτίθεται ότι αυτό που λες, Λουκουμάδες, είναι αλήθεια, ότι η βαρύτητα μας καταστρέφει. Γιατί δεν γίνεται να ζούσανε κάποτε 500 χρόνια και 600 χρόνια και 700 χρόνια. Όταν, πού το είχα διαβάσει, όταν κατεβήκαν αυτοί εδώ στη Γη, αυτοί είναι αθάνατοι. Όταν κατεβήκανε στη Γη, η βαρύτητα της Γης, όπως λες και εσύ, τους αφαίρεσε την αθανασία. Είμαι σίγουρη. Σωστά. Λοιπόν, δεν σας πιστεύω. Ακριβώς, Παναγιώτη, ότι ρίξανε μετεωρίτες, ότι ήταν τεχνητοί οι μετεωρίτες, όλα αυτά που ρίξαν για να καταστρέψουν, για να ξαναφτιάξουν, ισχύει αυτό το πράγμα. Ισχύει. Σελήνη μου, τα podcast που είχα κάνει, δεν μπορώ να μεταβάσω στο κανάλι μου, αλλά θα ξεκινήσω να τα ξανακάνω. Τα podcast αυτά, ξανά από την αρχή, να είναι μαζεμένα στο κανάλι μου, να μπορεί ο κόσμος να τα δει. Ωραίο. Γι' αυτό στο διάστημα δεν υφίσταται ο καρκίνος, σταματά να αναπτύσσεται. Το ΙΧΟΡ, προσπάθεια καταστροφής μέσω αυτού. Όχι, δεν είμαστε... Να κάνω μια τέτοια εκπομπή, Big Bang Theory. Ωραίο και αυτό, ναι, να κάνω. Και φοβερή ιστορία των Ανουνάκη, ναι. Τα ξέρει, κοίτα να σου πω κάτι, Σελήνη. Έχει κάτσει πάρα πολύ ο μικρός, γιατί έχω 5 παιδιά. Λοιπόν, αυτός είναι ο τρίτος κατά σειρά, είναι 24. Λοιπόν, αυτός εδώ έχει κάτσει πιο πολύ από όλα μου τα παιδιά, εκτός από τις μικρές. Έχει κάτσει πιο πολύ ο μικρός εδώ πέρα, ο Εθέραλ,
να κάνουμε τέτοιες συζητήσεις. Και επίσης είναι ένα παιδί το οποίο έχει πολλά χαρίσματα, ο μικρός αυτός, και τα φοβότανε. Τα φοβόταν τα χαρίσματά του. Μπορώ να πω ότι ήταν και παραπάνω από τα δικά μου. Τα φοβάται. Τώρα έχει αρχίσει λίγο να βγαίνει από τους φόβους του. Δεν τα ήθελε με τίποτα. Δεν τον πίεσα ποτέ να τα δεχτεί. Του είπα όταν είσαι έτοιμος ή θα τα αποδεχτείς ή θα τα αφήσεις. Έχει αρχίσει και τα αποδέχεται τώρα, από μόνος του. Αλλά είναι πολύ καλός αυτό που βλέπει, κάνει, διαισθάνεται. Δεν τον έχω πάρει σε έρευνα ακόμα. Όλο του έχω πει έλα και δεν έχει έρθει. Ναι, έχω 5 παιδιά και ένα εγγόνι, αξίερε. Έχω 5. Ο πιο μεγάλος είναι 31 και το πιο μικρό ήταν αυτό που ήρθε μέσα και σας είπε γεια σας. Ναι. Και το κάθε παιδί έχει αναπτύξει και κάθε τι. Γιατί όλοι έχουμε χαρίσματα. Όλοι. Όλοι έχουμε χαρίσματα. Όλοι βλέπουμε, όλοι διαισθανόμαστε. Ο καθένας έχει και κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, όχι επειδή είναι δικά μου παιδιά και έχω εγώ κάποια χαρίσματα, έχει ο Στέλιος στα δικά του, ότι φτιάξαμε 5 παιδιά με χαρίσματα. Όχι. Όλοι έχουμε. Και εσύ, και εγώ, και ο διπλανός. Γεια σου. Hi, Eclipse. How are you? Hey, sweetheart. It's in Greek, honey. The whole live is in Greek, so if you don't understand, I'm sorry. Λοιπόν, παραδείγματος χάρη ο μεγάλος διαισθάνεται, βλέπει προφητικά όνειρα. Ο μεσαίος μιλάει στον ύπνο του σε διάφορες γλώσσες. Το οποίο τον έχουν πια η πρώην και η κοπέλα του τώρα. Δηλαδή, εκεί που τον ακούνε και μιλάει σε διάφορες γλώσσες, δεν προλαβαίνουν να τον μαγνητοφωνήσουν. Έχουν φοβηθεί. Ο μικρός είναι αυτό, είναι διάμεσος ο μικρός. Και η Πολιτούλα. Και η μικρή τώρα έχει αρχίσει και ανοίγεται πιο πολύ. Δεν μπορώ να το βρω. Μπορείς να μας πεις τι είδες από Σάββες και Ατλάντιους που είπες. Λοιπόν, μια ηχογράφηση αερικό, δεν ξέρεις πόσες φορές έχω παρακαλέσει την κοπέλα του, λέω βάλε ένα κασετόφωνο δίπλα. Μου λέει είναι γλώσσες, μου λέει που δεν τις έχω ξανακούσει. Παιδάκι μου, της λέω βάλε ένα κασετόφωνο δίπλα να τον ηχογραφήσουμε. Αυτό. Το βρήκα. Όχι που θα τα άφηνα. Γενικά ψάχτε να βρείτε ένα τίτλο που λέγεται Delirium Orion Words. Words. Όχι words. Ναι, μωρέ. Κάτσε να το γράψω και στο YouTube. Ναι, αν έγραφε. Λοιπόν, από Ατλάντιους δεν έχω δει. Έχω δει Ερπετοειδή. Το έχω πει σε μια άλλη εκπομπή μαζί με το Στέλιο, που μέναμε σε ένα σπίτι, το οποίο, παιδιά, ήμασταν στο μπαλκόνι, ήταν καλοκαιράκι και καθόμασταν με το Στέλιο στο μπαλκόνι. Μιλάμε τώρα για 2014-2015, πότε έγινε αυτό, 16, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί. Και είμαστε στο μπαλκόνι και όπως καθόμαστε στο μπαλκόνι, βλέπουμε μέσα από τους άμνους κάτι να κινείται. Περίεργα όμως, πολύ γρήγορα. Και ξαφνικά το βλέπουμε ένα πράγμα. Πώς είναι το Alien, αν έχετε δει το έργο το Alien ή το Predator, που μπορεί και μπαίνει μέσα στη διάσταση και ενσωματώνεται και γίνεται ένα με τη διάσταση, αλλά μπορεί να δει στο περίγραμμά του. Ένα τέτοιο πράγμα.
Και το είδαμε σε στιγμία, σε δευτερόλεπτα, να φεύγει από τον ένα θάμνο στον άλλον. Και το κοιτάω, με κοιτάει, μου λέει, το είδες? Του λέω, το είδα. Εν τω μεταξύ δεν είχαμε πιει ούτε ποτό, ούτε τίποτα. Μιλάμε, καθόμαστε στο μπαλκόνι βράδυ. Του λέω, δεν πας κάτω, να δεις τι ήτανε. Κατεβαίνει ο Στέλιος κάτω, πάει στους θάμνους. Εγώ ήμουν από πάνω το μπαλκόνι, κοίταζα να δω αν αυτό το πράγμα θα φύγει. Ή μπορεί να έκανα λάθος, μπορεί να μην είδαμε καλά, αλλά είδαμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και κατέβηκε στους θάμνους, παιδιά, έψαξε, δεν υπήρχε τίποτα. Τίποτα. Και εγώ παρακολουθούσα από πάνω να δω αν είχε φύγει αυτό. Αυτό είχε, δηλαδή το είδες έτσι σαν τον Alien, με ουρά, με κανονικά. Έπαθα σοκ. Πάθαμε και οι δύο σοκ. Πλοιάδιο που λέμε. Ήμουνα στο μετρό, το έχω ξαναπεί αυτή την ιστορία. Ήμουνα στο μετρό και όπως ήμουνα μέσα, καθόμουνα, σταματάει, εκεί ήταν μεταξύ Δάφνη, Νέο Κόσμο, κάπου εκεί πέρα, νότια προάστια. Μπαίνει, πριν πολλά χρόνια και αυτό, μπαίνει μέσα ένας άνθρωπος, ένας άντρας, τόσο άσπρο μαλλί δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου, και να γυαλίζει, να είναι λαμπερό, σαν να του είχες πάρει γκλίτερ και το είχες βάλει του ανθρώπου. Και τα μάτια του. Αλλά τα μάτια του είναι αυτό το γκρι άσπρο, περίεργο. Κάθισε απέναντί μου, ενώ υπήρχαν άλλες καρέκλες να κάτσει, και έκατσε απέναντί μου και με κοίταζε μέσα στα μάτια. Παιδιά, σαν να διάβαζε την ψυχή μου. Τη διάβαζε όμως, κυριολεκτικά. Δεν τον είχαν πάρει χαμπάρι οι άλλοι να το κοιτάξουν. Εκεί. Κατέβηκε στην επόμενη στάση και κοίταζε ακόμα. Κοίταζε. Και όπως έφυγε να φύγει να φύγει μέσα στον κόσμο, δεν περπάταγε. Έκανε gliding. Πώς εξηγείς το gliding στα ελληνικά? Κλειστρούσε, ρε παιδί μου, λες και ήταν στον αέρα. Εωρότανε. Έκανε gliding. Ναι, εντάξει, σερνότανε. Τέλος πάντων. Αυτό. Σε ευχαριστώ, Βίκη μου. Καλησπέρα και στην Κύπρο. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Μπήκε η Χάτροκ. Καλησπέρα, Χάτροκ. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, Γκρέι. Corpse Pride. Το όχι, δεν ήταν Γκρέι αυτό. Μπράβο, Δήμητρα. Είχε πύλη και εξαφανίστηκε αυτό το πράγμα από εκεί μέσα. Πρέπει να ήταν εκεί πύλη. Δεν εξηγείται αλλιώς. Ήτανε ασημή το μαλλί του, αερικό. Ήταν ασημή. Όλο πατάω κουμπάκια. Καλησπέρα στο George Night Shows. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Έχεις μικρανία εσύ, κυρά μου. Ωραία, καλή νύχτα. Θα τα πούμε την Κυριακή. Θα πούμε με τον κόσμο, θα πει την Κυριακή. Εμείς θα τα πούμε αύριο που θα πάμε για έρευνα, κυρία μου. Γεια σου, Βουλίτσα. Βουβούλα με καρδούλα. Που το θυμήθηκε, ρε φίλε. Ποιο? Ο μικρός. Για το ούφο που πήγε να φέρει την κάμερα και μέχρι να τη φέρει την κάμερα εξαφανίστηκε. Θύμησέ μου που ήταν αυτό, ρε μικρέ. Σε ποιο σπίτι. Πού το είχαμε δει. Σε ευχαριστώ, Σελήνη μου. Όχι, δεν θα κάνω live έρευνα, αγάπη. Κόρψη μου, δεν θα κάνουμε live έρευνα. Κάποια στιγμή, γιατί δεν έχουμε, θα σου πω. Στις έρευνες που πηγαίνουμε, που κάνουμε τώρα με τα παιδιά, τον Νίκο και τη Βούλα. Πάλι παιδιά. Δεν θα χτυπήσω. Είμαστε η ομάδα Oracle Whispers, είμαστε εγώ, ο Στέλιος, η Βούλα, ο Νίκος. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο μικρόφωνα απλά και οι κάμερες που έχουμε είναι κινητά. Όπα, αυτό εδώ πέρα το άτομο για να σε έχει γράψει έτσι. Πώς? Δύο άτομα σε λένε. Ένα άτομο με λέει Σούκη. Ένα άτομο και αυτή είναι η Άλεξ, η Γιάννα. Σούκη και Άλεξ. Είχαμε βγει Σούκη και Άλεξ. Ναι.
Τέλος πάντων, κάτι έλεγες. Sorry. Ναι, λοιπόν, έπρεπε να του μιλήσω. Κόπηκε, αξίερε, κόπηκε η μιλιά μου, κοπήκαν όλα. Δεν μπορούσα να επικοινωνήσω μαζί του. Και έτσι, για να πω για την έρευνα, επειδή δεν έχουμε πώς λένε, κάμερες, δεν έχουμε κάμερες. Εξαρτήματα. Είμαστε μόνο με κάτι μικροφωνάκια και κάτι κινητά. Δεν θα το σηκώσει το να κάνουμε live. Κάποια στιγμή, όταν πάρουμε καλά πράγματα, εξαρτήματα, σιγά, we're building up, θα μπορέσουμε να κάνουμε και live έρευνα και στο YouTube και στο TikTok. Ναι, ξέρω, το βλέπουμε αυτό. Το βλέπουμε. Δύο φορές έχει τα... Γεια σου Γιάννα μου, τα φυλάκια μας. Ναι. Πάντως αυτό το οποίο κάνουμε, τώρα το έχουμε προσπαθήσει να το υιοθετήσουμε και να το κρατήσουμε έτσι, είναι ότι θεωρητικά τις Κυριακές θα βλέπετε για πρώτη φορά κάποιο επεισόδιο το οποίο είναι να ανεβάσουμε. Έτσι, τις πρεμιέρες που λέμε. Σε ευχαριστώ, George. Οπότε, με το που θα τελειώνει η πρεμιέρα, στο επόμενο 5 λεπτάκι περίπου, θα μπαίνουμε και για live. Ουσιαστικά θα το κρατάμε εκεί για καμιά ωρίτσα, δεν νομίζω για παραπάνω, περίπου στη μια ωρίτσα θα το κρατάμε, και λίγο περισσότερο. Ναι, να συζητήσουμε λίγο τα περί έρευνας, το τι είδατε, το αν σας άρεσε, το αν δεν σας άρεσε, απορίες και οτιδήποτε άλλο. Σε ευχαριστώ, George Night Soul, σε ευχαριστώ, μάτια μου. Λοιπόν, ποιες μέρες, για να εξηγήσω. Λοιπόν, κάθε Παρασκευή, Λιτσάκι μου, τι κάνεις. Λοιπόν, κάθε Παρασκευή κάνουμε live εκπομπές, θεαματικές, και θα τις κάνουμε και στο TikTok. Τι το είπα λάθος? Θεματικές. Τι είπα εγώ? Θεματικές. Θεματικές. Εντάξει. Θεαματικές είναι άλλες φορές. Αυτό. Λοιπόν, κάθε Παρασκευή θα μας βλέπετε και στο TikTok, θα μας βλέπετε και στο YouTube να κάνουμε τέτοιες εκπομπές. Κάθε Κυριακή, εκτός από τις επόμενες, όχι αυτή την Κυριακή, όχι την επόμενη που θα ανέβει η έρευνα, αλλά θα είναι για τουλάχιστον ένα μήνα δεν θα μπορώ να πηγαίνω για έρευνα. Θα μας βλέπετε όμως σε λαϊβάκια, θα βγαίνουμε δηλαδή και Παρασκευή και Κυριακή, να σας κρατάμε λίγο παρέα, να μας κρατάτε παρέα. Κάθε Κυριακή ανεβάζουμε έρευνες, τις οποίες οι έρευνες μετά θα μπαίνουμε και live, να συζητάμε τι είδατε, τι νιώσατε, θα κάνουμε interact. Λοιπόν, άλλες ώρες λέει η Λίτσα είναι οι θεαματικές. Η Λίτσα, είδες όμως και τα καλά που έχει βάρδια. Είδες, έχεις χρόνο, μας βλέπεις για λίγο. Τι κάνεις, πώς είσαι? Λοιπόν, τρέξουμε. Τρέχει, γιατί είναι βραδινές βάρδιες το κορίτσι. Ναι, λοιπόν, τώρα έχουμε και λέμε κάθε Παρασκευή 9.30 ώρα live TikTok, live και στο YouTube. Κάθε Κυριακή 8.30 ώρα θα βγαίνουν οι έρευνες. Ανάλογα πόση ώρα είναι η κάθε έρευνα, Νίκο. Ναι, η αυθινής της Κυριακής είναι μέχρι τώρα είναι 2,5 ώρες. Ναι, γιατί και λέει ο κακομοίρης ο Νίκος, λέει ψυχούλα μου, λέει, το ξέρει. Ναι, παιδιά, παίρνει 5 κινητά ο άνθρωπος, γιατί δεν έχουμε κάμερες και τέτοια. Έχουμε 5 κινητά, 4 ανάλογα τι θα τραβήξουμε. Ναι, τι θα βάλουμε και κάθεται και τα παίρνει τραβάει όλα, τα μαλλιά του. Τραβάει τα μαλλιά του και τα βάζει για να κάνει μοντάζ ο κακομοίρης. Ο Hard Rock ρωτάει. Η Hard Rock είναι η κοπέλα. Λάθος δικό μου. Συγγνώμη. Λοιπόν, ναι, όπως το εικονίδιο τον μπέρδεψα. Συγγνώμη, παιδιά, μην βαράτε. Ναι, τι ρωτάει η λοιπόν, Hard Rock? Ρωτάει το εξής, ότι με αυτά λέει που γίνονται στην Ανατολή, με τις ανοιχτές πύλες, τι γίνεται? Δεν θα γίνει? Αχ, ρε Hard Rock μου, αυτά έλεγα στην αρχή της εκπομπής για τις πύλες και για για την Ανατολή. Ότι επίτηδες γίνεται όλο αυτό για να ανοιχτούν οι πύλες, για να μπορούν να βρουν το κλειδί, να ανοιχτούν οι πύλες. Όλα για τις πύλες. Μπράβο, όλα για τις πύλες γίνονται. Θεωρώ ότι δεν θα γίνει κάτι.
Λοιπόν, Να τις χαλάσουν δεν πρόκειται. καλησπέρα Να Έρημος. τις φτιάξουν δεν πρόκειται. Αν θα καταφέρουν κάτι, απλά θα εκμεταλλευτούν ό,τι μπορούν. Ό,τι Έτσι. μπορούν. Θα πιάσουμε πούντα, λέει ο Ρίδανος. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα κουμπάρο. Ένα κουμπαρά. Ένα κουμπαρά. Και θα βάλουμε όλοι από κάτι για να πάρετε στο έξω. Χριστέ μου. Σιγά σιγά. Θα τα φτιάξουμε. Ένα-ένα. Και για το ναό του Σολομώντα. Για το ναό του Σολομώντα. Κάποιος πιο πάνω έγραψε, λέει ότι μέχρι τώρα έχει χαλάσει 2 φορές και είναι τώρα στην τρίτη που το φτιάχνουν. Κάτι τέτοιο. Δεν έχω πληροφορίες γι' αυτό. Αν πεις, ναι, τρίτη φορά. Αν πεις Hard Rock, γιατί δεν ξέρω αν δεν το κρατάει το live το TikTok, αλλά τα ανέλησα όλα αυτά στην αρχή της εκπομπής. Είναι μέσα στο YouTube, τα λέω όλα αυτά, αγάπη. Όλα. Καλησπέρα και στο γνώθι σε αυτόν που μπήκε. Καλησπέρα. Λοιπόν, καλησπέρα στα Χριστίνα, καλησπέρα στα καλύτερα. Καλησπέρα Χριστίνα μου. Λοιπόν. Και αυτό, άρα κάθε Παρασκευή... Υπομονή, Στεφανία, υπομονή. Υπομονή, αγάπη μου. Κάθε Παρασκευή θα κάνουμε live TikTok, YouTube, το θεματικές. Θεματικές. Λοιπόν, και κάθε Κυριακή θα ανεβάζουμε έρευνα που ευχόμαστε να μην είναι πολύ ωραία. Αυτή την Κυριακή είναι 2,5 ώρες η έρευνα, παιδιά. Έρη μου, δεν πειράζει που μας έχασες. Κοίτα, εκεί στο YouTube θα μείνει, οπότε όποτε γουστάρεις ξαναμπαίνεις και το βλέπεις. Και κάτσε, θα έχουμε έκπτωση. Λέει ο Γαμπρός είναι πιλότος, λέει στα Εμιράτες. Στην Εμιράτε. Τηλεφωνάκι, γιατί εδώ πέρα ο κόσμος μου κανονίζει. Εδώ που το έχω το chat, σε αυτή τη μεριά το έχω το chat. Όχι, σε αυτή τη μεριά το έχω το chat. Τώρα το δείχνω καλά. Μου κανονίζει να πάει εκδρομούλα τέτοιο, Αίγυπτο και θα συμμαζεύεται. Ποιος? Εσείς. Εγώ. Εσείς, οι πάνω, οι κάτω, οι από εδώ, οι από εκεί, οι YouTuber, οι TikToker, όλοι εδώ. Πηγαίνετε εσείς, εγώ θα κάτσω εδώ πέρα να φυλάω το σκύλο. Η ηλεκτρονική διεύθυνση μπορείτε να γράψετε. Για ποιο πράγμα? Ηλεκτρονική διεύθυνση του καναλιού της Κατερίνας. Του καναλιού. Για πες μου, ναι, όχι, αν, για τις Κατερίνας του κανάλι. Αν είναι γι' αυτό. Φίνιξ, θα το κάνω σε άλλη εκπομπή για την Ατλαντίδα, γιατί δεν προλαβαίνουμε. Σήμερα σε λίγο θα κλείσουμε. Ήδη έχουμε περάσει και την ώρα το 2ωρο, αλλά επειδή σας βλέπω όλους μέσα και κάνετε ερωτήσεις, γι' αυτό έχουμε κάτσει λίγο παραπάνω, θα κάνω και για την Ατλαντίδα. Το κανάλι τους θέλουν να ξέρουν τα παιδιά. Μπράβο. Θα κάνουμε και για την Ατλαντίδα και για τους Λεμούριους. Και την άλλη εβδομάδα θα συνεχίσω αυτό που έλεγα. Ναι, ισχύει. Για τις πυραμίδες και όλα για τις πυραμίδες. Την άλλη εβδομάδα θα συνεχίσω να πω για τις πυραμίδες, για τον πόλεμο, για όλα αυτά που λέγαμε τώρα, για το κλειδί, το δαχτυλίδι του Σολομώντα, όλα αυτά. Εγώ θέλω να βοηθήσει το σύμπαν. Κοίτα, Δήμητρα, άμα δεν διαβάσεις, όσο και να παρακαλέσεις το σύμπαν, δεν πρόκειται. Λέγανε παλιότερα. Συν Αθηνά και χείρα κίνη. Λοιπόν, όχι μάτια μου, θα το πάρεις το παιδί, το πτυχίο. Το πτυχίο. Ο παππούς μου έλεγε ότι αν δεν βρέξεις κόλλο, ψάρι δεν τρως. Απλά 2 μαθηματάκια να διαβάσεις και θα το πάρεις. Η χείρα, μπράβο. Μωρέ, διαβάζω, λέει κακομοίρα. Ναι. Δεν διαβάζεις αρκετά, πιο πολύ. Ναι, θα στείλω και κοινοποίηση. Τη Phoenix μου, αν ακολουθάς το κανάλι στο TikTok, θα δεις και την κοινοποίηση που θα κάθε φορά που ανεβάζω κάτι, που θα βγει είτε στο TikTok είτε στο YouTube, το ανεβάζω και κάνω κοινοποίηση κατευθείαν. Απλά μερικές φορές στο TikTok το ξεχνάμε. Η αλήθεια είναι. Σελήνη μου, Κατερίνα, επειδή δεν πρόλαβα το live από την αρχή, έχω μια απορία.
Η Αίγυπτος συνδέεται με την αρχαία Ελλάδα, βέβαια. Λένε ότι όταν έγινε ο πόλεμος με τους Τιτάνες, οι θεοί, για να κρυφτούνε, πήγανε, λέει, στην Αίγυπτο και μεταμορφωθήκανε, όπως βλέπεις τους θεούς, σε ζώα, κεφάλι ζώων, ανθρώπινο σώμα. Έτσι έχω διαβάσει. Καλό βράδυ, Γιώργο. Καλό βράδυ, φίλο μου. Ποιος έγινε? Ο Γιώργος από Κύπρο. Α, φιλάκια, Γιώργο. Αχ, Ντόρ, θα σε στεναχωρήσουμε. Όχι, κάποια στιγμή θα κάνουμε event σαν Oracle Whispers. Ναι, απλά... Ναι. Ναι, δεν ξέρω αν εννοεί με την άλλη ομάδα ή κάτι καινούργιο. Όχι, κάποια στιγμή θα κάνουμε event σαν Oracle Whispers. Μια και μίλησε για την Αθηνά, Στελάκο λέει ολόκληρη η Αθήνα και ένα γράμμα της Αθηνάς δεν έχουμε. Πολύ σωστό αυτό. Το έχουμε. Yes. Ναι. Όχι, αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ. Κάποιος έχει δημιουργήσει, με AI πάλι, δυστυχώς, μια φωτογραφία, μια εικόνα μάλλον, της πλατείας Ομονίας, που έχει ένα πραγματικά πελώριο άγαλμα της Αθηνάς και δεν θα με χάλαγε καθόλου. Καθόλου. Λέει ο Νίκος. Α, ναι, λέει, θα κάνουμε event. Πολύ ωραία ιδέα. Δικιά σου ιδέα, ρε Νίκο, δικιά σου, εντάξει. Θες event, Νικολάκη. Όχι, εδώ είσαι. Θες event, Νικολάκη. Να το οργανώσεις, Νικολάκη. Πλήρωσε, Νικολάκη. Σου πω εγώ. Λοιπόν, Κατερίνα μου, ένα άσχετο. Θα ήθελα σε ρωτήσω. Λοιπόν, οι ερωτήσεις που μου κάνατε στο YouTube περί ακοής, υψηλής δόνησης, αυτά, νομίζω ότι σας απάντησα σε αυτό, έτσι. Γιατί σας είδα ότι μιλάγατε και μεταξύ σας. Λοιπόν, Κατερίνα μου λέει κάτι άσχετο. Θα ήθελα να σε ρωτήσω ότι είναι αν βλέπεις μια ανθρώπινη μορφή με ελαφρώς γαλάζια μορφή γύρω της. Μην με περάσετε, σας παρακαλώ, για τρελή. Αλλά πέρασε έξω από την μπαλκονόπορτα. Ναι. Περίμενε λίγο, γιατί με μπέρδεψες. Είδες άνθρωπο με ελαφρώς γαλάζια μορφή γύρω του ή σαν άβρα? Αερικό ισχύει. Ποιο? Δεν θα έχω νεφρό πλέον. Το αερικό, κάτι ξέρει. Λοιπόν, ο Γιώργος λέει, εκτός από το ρολόι και το βαλιτσάκι, το κουκουνάρι που κρατάνε τι είναι? Υπόφυση. Ναι. Είναι υπόφυση. Και είναι συμβολικό. Ναι. Και κάτι παρόμοιο υπάρχει και στη... Είναι το κονήριο, το κονάριο, το και υπάρχει υπόφυση. και στο... Όχι δίλο, ρε παιδιά, κόλλησα. Στους Δελφούς. Ναι. Η γαλάζια άβρα συνήθως εκπέμπει. Ότι υπάρχει... Η γαλάζια, αν δεις έναν άνθρωπο με γαλάζια άβρα, ανάλογα τι χρώμα μπλε θα το δεις. Αν είναι γαλάζια η άβρα του, συνήθως είναι προστάτης μαζί του ή ο φύλακάς του και το είδες πάρα πολύ έντονο. Ήτανε πολιτικό το ζήτημα. Hello, my friend from Alabama. Έχουν μπει όλοι ξένοι, ρε παιδιά. Hey, sweetheart. How are you? Welcome. Sorry, this live is in Greek, so I know you can't understand the language, it's in Greek. I do apologize. Ήτανε πολιτικό το θέμα με την Κλεοπάτρα και το Γκέσαρα. Καθαρά. Νομίζω καθαρά ήταν πολιτικό το θέμα. Να σε καλά, Έρη μου. She said, I'm good. She said that I'm good, just want to say hi and send my love. Sending my love right back at you. I don't know if it's Terry. I think it's Terry. I'm not sure. Anyway. Όχι. I don't know. Λοιπόν,
κλείνουμε. Αρκετά τον κουράσαμε τον κόσμο και στο TikTok και στο YouTube. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ, που μας παρακολουθήσατε, που μας ανεχτήκατε. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστούμε πολύ όσους μπήκανε. 2 μαθηματάκια. Όσους... Δήμητρα, 2 μαθηματάκια είναι. Όσους συμμετείχαν εδώ αυτή τη στιγμή μαζί μας και μας κρατήσανε παρέα και που κρατήσατε παρέα και όλα ο ένας τον άλλον. Αυτή είναι η αλήθεια. Ακριβώς. Και υπήρχε η ανταλλαγή απόψε. Τι σπρώχνεις μωρή Μενεγάκη. Άντε, το Μενεγάκι να το δεχτώ. Το μωρί τώρα γιατί. Γιατί. Λοιπόν, ακούστε, θέλω την προσοχή σας και στους πάνω και στους κάτω, δηλαδή και στο YouTube και στο TikTok. Θέλω, θα ήθελα, μην βιαστείτε, μην αγχωθείτε. Λοιπόν, κάτσε ρε. Πήγαινε τώρα πιο εκεί, μιλάω εγώ. Λοιπόν, προτείνω το εξής. Να κάνετε όσοι δεν έχετε κάποιο λογαριασμό στο Discord. Το ξαναλέω. Ακούσατε. Θέλω να κάνετε όσοι μπορέσετε κάποιο λογαριασμό στο Discord. Γιατί κάποια στιγμή θα διοργανώσουμε έτσι ένα ψιλοτζέρτζελο εδώ με όλους μας και θα προσπαθήσουμε να μπούμε όλοι μαζί στο Discord, που είναι πολύ πιο ελεύθερα τα πράγματα, δεν μας ενοχλεί κανείς και οτιδήποτε, να κάτσουμε αρκετές ώρες και να ανταλλάξουμε απόψεις όλοι, να τα πούμε, μιλάνε. που εκεί θα είμαστε ελεύθεροι, θα μπορούμε να πούμε πραγματικά το τι θέλουμε να βγάλουμε από μέσα μας. Ναι, για το μαζικό live. Να κάνουμε ένα μαζικό live. Μπράβο ρε Σελήνη. Να κάνουμε ένα μαζικό live, έτσι. Να μπει ο κόσμος μέσα, να μιλήσει μεταξύ τους σε live. Πώς είναι το TikTok, αλλά το TikTok δεν μπορείς να ανέβεις, μπορεί να ανοίξεις συγκεκριμένα παράθυρα. Είναι μια πλατφόρμα γενικότερα, την οποία έχεις τη δυνατότητα να βάλεις μέσα πάρα πολύ κόσμο, ακόμα και να ανεβάσεις και σαν βιντεοκλήση τέλος πάντων. Ναι. Πολύ περισσότερο κόσμο. Το οποίο μιλάει ο κόσμος. Δεν πέφτει λογοκρισία. Ακριβώς. Οπότε μπορούμε να τα ψάλουμε ένα στον άλλον εύκολα. Και όχι μόνο να ανεβάσεις, το ξέρεις ότι μπορεί να μιλήσεις με φωνή, να ανοίξεις με κανονικά, να μιλήσει ο ένας με τον άλλον, να ανταλλάξουν απόψεις. Ξέρεις τι ωραίο πράγμα είναι αυτό. Αντί να κάτσει να γράψει ο καθένας, να γράψει ο καθένας, πώς το λένε, όπως γράφουμε εδώ πέρα, να μιλάμε κανονικά. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Καλώς τον Νίκο. Ναι, και αυτό θα γίνει ως εξής. Βέβαια, σας το ξαναλέω, δεν είναι κάτι το οποίο θα γίνει αύριο μεθαύριο. Έτσι, να οργανωθείτε κι εσείς με την ησυχία σας, να φτιάξετε κάποιους λογαριασμούς στο Discord για να μπορούμε να μπούμε μέσα και από εκεί και μετά όποιοι θα είναι έτοιμοι να μας στέλνετε μια πληροφορία ότι ξέρεις κάτι, είμαι ο τάδε και έχω και Discord, μπορώ να την κάνω τέλος πάντων τη φτιάξια. Οπότε όταν θα είναι να μπούμε σε κάτι τέτοιο, γιατί για αρχή θα κάνουμε κάνα 2 πειραματικά να δούμε πώς τρέχουνε, να μπορούμε να σας καλέσουμε. Και όπως λέει και ο γιος μου που είχε κανάλι στο Discord, ναι. Μπορείτε να βάζετε τον κόσμο μέσα να μιλάει στο live. Δηλαδή να ακούμε και τη φωνή σας για να γίνεται λίγο καλύτερο. Να γίνει συζήτηση. Άσχετο, ναι, σωστά. Άσχετο τώρα με τα λαϊβάκια που κάνουμε εδώ που είναι το κύμα. Έτσι. Να γίνει λίγο έτσι ένα διαφορετικό παιχνίδι. Να δούμε πώς θα τρέξει. Μπορεί να τρέξει καλά, μπορεί να μην τρέξει καθόλου. Λέει Σελήνη, ναι, αλλά αν μιλάμε όλοι μαζί θα γίνεται ένα μπάχαλο. Σαν τις ειδήσεις, θα το κουμαντάρουμε. Μπορεί να δώσει πώς το λένε, ο hostel. Ο host. Ποιο hostel, ρε παιδάκι μου. Ναι, ο host τέλος πάντων έχει τη δυνατότητα να δίνει προτεραιότητες. Που έτσι θα γίνει κιόλας. Δηλαδή, ας πούμε, παράδειγμα, θα δίνουμε
χρόνο να μιλήσει κάποιος χωρίς να επεμβαίνουν οι υπόλοιποι και τα σχετικά για να μην γίνεται μπάχαλο. Ξέρεις τι Απλά ωραίο είναι λίγο αυτό? την υπομονή εκεί, έτσι. Θα είναι ωραίο για να μπορεί ο κόσμος να μιλήσει, να κάνει, να ράνει, να επικοινωνήσει, αντί να, ξέρεις, γιατί πες ότι είναι το TikTok, ωραία, και έχω μόνο 8, μπορείς να ανοίξεις μέχρι 8 παράθυρα. Και είναι και άλλοι άνθρωποι από κάτω που θέλουν να μιλήσουν, να ναι. κάνουν, ενώ έτσι μπορεί να επικοινωνήσουμε, να μιλάμε, να ανταλλάζουμε απόψεις, είναι πολύ ωραίο αυτό. Απλά για αρχή θα κάνουμε κανένα δυο περιορισμένα, δηλαδή με πιο λιγότερο κόσμο, να δούμε πώς τρέχει και αν μπορούμε να το κουμαντάρουμε, γιατί εντάξει, και εμείς καλά το φανταζόμαστε, μπορούμε να το κουμαντάρουμε. Και να δούμε μετά τι και πώς. Καλό βράδυ, Moses. Moses the Greek. Λοιπόν. Καλό βράδυ. Γεια σου, Μωυσή. Καλό βράδυ. Λοιπόν. Γεια σου, Μωυσή. Καλό βράδυ. Γεια σου, Μωυσή. Καλό βράδυ. Λοιπόν. Και είπαμε, θα μιλήσουμε και για Ατλαντίδα, θα τα μιλήσουμε όλα θα τα καλύψουμε. Λοιπόν, αγάπες μου, φιλάκια πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και στο TikTok και στο YouTube. Να έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Εμάς θα μας βγει λίγο η πίστη, θα παγώσουμε, γιατί θα πάμε για έρευνα. Με στα άγρια χαράματα. Ναι, πω και δουλεύω και την επόμενη μέρα. Και εσύ δουλεύεις την επόμενη μέρα. Τα φιλάκια μου και να περνάτε όμορφα. Φιλάκια πολλά και στους κάτω, TikTok, και στους πάνω. Και στους πάνω εδώ, YouTube. Ευχαριστούμε πολύ για σήμερα. Ωραία. Πάμε εδώ. Κλείσιμο. Εδώ. Κλείσιμο. Φιλάκια.